Κυριακό Σύλλογο Αθηνών, ο οποίος πάντα είναι αρρωγός στα θέματά μας και τον ευχαριστούμε, αν και ο πρόεδρος δεν θα μπορέσει να μιλήσει. Είναι όμως μια συνδικαλίστρια εδώ, η Ελένη Ναζαριάν, θέλει να πάρει το λόγο στη γενική συζήτηση που θα κάνουμε πιο μετά. Στο τέλος. Το αντικείμενο, αλλά θα κάνω πολύ όμως να συμμετάσχω στην Ως πολίτες όλοι μπορούμε να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα, χρειάζεται να είμαστε εκπαιδευτικοί και μάλιστα ειδικευμένοι στα θέματα αυτά, γιατί ως πολίτες αντιμετωπίζουμε και βλέπουμε τα ελλείμματα και οι δικηγόροι της πράξης, όπως εσείς, βλέπετε τα ελλείμματα που υπάρχουν στη νομική παιδεία των Ελλήνων όταν έρχονται σε συναλλαγή με το δημόσιο, σε συναλλαγή με τη διοίκηση, σε συναλλαγή με τη δικαιοσύνη. Πάρα πολλά θέματα, βέβαια. Άρα, χώρος για σχόλιο σίγουρα υπάρχει. Έχουμε πάρα πολλά αιτήματα, για παράδειγμα, η Ένωσή μας από βουλευτές. Για να δούμε τι θα γίνει, πρέπει να ενισχυθεί το μάθημα της πολιτιακής παιδείας σε όλες τις βαθμίδες, σε όλες τις τάξεις, όπως είχε άλλωστε εξαγγείλει και το κύριο κυβερνών κόμμα ΣΥΡΙΖΑ από το 2012 εδώ σε αυτή την αίθουσα, η Εύη Καλαμαρά, εκπρόσωπος και συντονιστής της Επιτροπής Παιδείας του ΣΥΡΙΖΑ, διότι έχουν τρομερό πρόβλημα 80 με 90% της δουλειάς των βουλευτικών γραφείων είναι σχετικά με την έλλειψη, την άγνοια που έχουν οι πολίτες για τη δημόσια διοίκηση. Δεν ξέρουν τι να κάνουν, ποιοι είναι οι φορείς για τα θέματα τους κτλ. Και χρειάζονται κατεύθυνση από τα βουλευτικά γραφεία, όχι ως ρουσφέτη, ως πληροφορία. Γιατί τους λείπει αυτό. Διαθέτουν άγνοια. Όπως έχουν άγνοια για το κοινοβουλευτικό έργο. Παραδείγματος χάρη, προχθές ήμασταν στη Βουλή με τους μαθητές μου για τις θαυμάσιες εκθέσεις του Ιδρύματος της Βουλής. Μετά είχαμε τη χαρά να βγούμε και στην Ολομέλεια του Κοινοβουλίου να παρακολουθήσουμε το κοινοβουλευτικό έλεγχο επίκαιρες ερωτήσεις. Τι είναι οι επίκαιρες ερωτήσεις? Υπάρχει τεράστια άγνοια. Ούτε ένα 0,01% των πολιτών δεν γνωρίζει. Τι είναι ο κοινοβουλευτικός έλεγχος που υλοποιεί ουσιαστικά μία από τις προεξάξουσες αρχές του Συντάγματος, που είναι η αρχή της λαϊκής κυριαρχίας και του κοινωνικού συμβολέου. Λοιπόν, εφόσον είμαστε έτοιμοι με τις κάμερες, ναι. Ξεκινάμε. Καλώ στο βήμα τον κύριο Μηταφίδη, εκ μέρους της Βουλής και της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων. Θα ευχαριστήσω για την πρόσκληση, μόνο που δεν σκοπεύω να κάνω που δεν της νομική αντιποίηση αρχής. Η εκπροσώπηση. Δεν εκπροσωπώ και τη Βουλή, βουλευτής είμαι βέβαια τώρα, μετά από πολλά χρόνια στην εκπαίδευση, συνταξιούχο βέβαια στη Βουλή. Οπότε επίσης μπορώ να ισχυριστώ ότι εκπροσωπώ την Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων. Είμαι μέλος της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων, όμως ό,τι σας πω, απηχεί περισσότερο τις προσωπικές μου απόψεις και του χώρου μου του πολιτικού και προφανώς όχι ένα ευρύτερο συλλογικό όργανο. Με τη συνάδελφό σας βέβαια έχουμε εδώ και χρόνια, τουλάχιστον από την εποχή που βρισκόμαστε στο Κοινοβούλιο, μια, θα έλεγα έτσι, πραγματική σχέση, ιδιαίτερα όταν κρίνονταν το ζήτημα των ορών της δασκαλίας των πολιτικών επιστημών στο σχολείο. Ξέρετε ότι υπάρχει μία, έλεγα, μάχη για τη διατήρηση των ορών των διαφόρων κλάδων. Υπάρχει και ένα εσωτερικό πρόβλημα και αυτό έχει σχέση και με τους γενικότερους σχεδιασμούς και τι προτεραιότητες δίνει μια πολιτική ως προς τα ζητήματα αυτά. Επιτρέψτε μου όμως να ξεκινήσω από κάτι άλλο. Θα ήθελα να ήταν εδώ ο Ανδρέας ο Καζαμίας και θέλω να σας πω για ποιο λόγο. Επιτρέψτε μου, επειδή είναι ίσως ο παλιότερος στην αίθουσα. Ο Ανδρέας ο Καζαμίας έχει συνδεθεί με το συνδικαλιστικό κίνημα των εκπαιδευτικών και ιδιαίτερα με την ΟΛΜΕ και ένα λόγο που ελπίζω κατά την επόμενη συνταγματική αναθεώρηση να κάνουμε κάποια βήματα. Για τη σχέση της Εκκλησίας με το κράτος και ιδιαίτερα για τη σχέση της Εκκλησίας
εκπαίδευση. Και βέβαια με τις αντιφάσεις του ισχύοντος συντάγματος, που όπως ξέρετε έχουμε νόμο κρατούσα εκκλησία και ο Ανδρέας ο Καζαμίας το 1979, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, στο θεωρητικό περιοδικό τότε που ήταν περιζήτητο ο λόγος και πράξης ορμέ, πως δεν υπάρχει το περιοδικό, έγραψε ένα σπουδαίο άρθρο, το μη, θα σας πω και ποια ήταν η κατάληξή του, επισημαίνοντας τις αντιφάσεις που υπήρχαν σε σχέση με το ζήτημα της θρησκευτικής ελευθερίας από τη μία μεριά και της επίσημης θρησκείας, αν θυμάμαι καλά, με τον τίτλο «Ο ιδεολογικός διαποτισμός των νέων», ο δογματικός μάλλον, αυτός ήταν ο τίτλος του. Αυτό προκάλεσε την αντίδραση τότε της Αρχιεπισκοπής και η οποία στράφηκε εναντίον της ΟΛΜΕ, παραπέμφθηκε το Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΛΜΕ 2 φορές στα δικαστήρια για αυτή την αρθρογραφία. Υπήρξε βέβαια και μία απάντηση από την άλλη μεριά, που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό της ΟΛΜΕ. Το λέω αυτό γιατί, όπως ξέρετε, ένα από τα ζητήματα τα άλυτα σε αυτόν τον τόπο, και σε αυτά βέβαια θα συμβάλλει και η νομική επιστήμη, είναι ένα άλυτο στη χώρα μας, δυστυχώς, αστικό-δημοκρατικό ζήτημα, όπως λέμε, το ζήτημα των σχέσεων ανάμεσα στην Εκκλησία και το κράτος. Και εξακολουθεί βέβαια να υπάρχει, όπως ξέρετε, αυτή η σύγκρουση. Πρόσφατα είχαμε την ιστορία με τον τέος Υπουργό Παιδείας, τον Νίκο Τοφίλη, και για το ποιος τελικά αποφασίζει για το τι θα διδαχθεί στα σχολεία, αν αποφασίζει το κράτος ή αποφασίζει η Εκκλησία. Η οποία βέβαια έχει μια προνομιακή θέση, όπως ξέρετε, και λόγω του καταστατικού χάρτη, κατά τη γνώμη μου είναι μια, δεν ξέρω πώς τη λέτε εσείς, είναι νομική, εγώ το θεωρώ καταχρηστική άσκηση δικαιώματος, θα το έλεγα με τα δικά μου, τα νομικά. Αυτό το κείμενο του Καζαμία νομίζω ότι αποκτά μια επικαιρότητα, έχει γνωρίσει και μεγάλη δημοσιότητα, βάσει περιπτώσει την επόμενη περίοδο, και θα μπούμε σε φάση συνταγματικής αναθεώρησης, σύμφωνα με τις προτάσεις της κυβέρνησης, θα είναι στο τραπέζι. Ο τίτλος της σημερινής ημερίδας που έχετε είναι «Δεν υπάρχει δημοκρατία χωρίς δημοκρατικούς πολίτες». Είναι λιγάκι καρτινική, θα έλεγα. Μπορεί να τη διαβάσει κανείς και ανάποδα, να το διαβάσει και ανάποδα. Για να έχουμε δημοκρατικούς πολίτες πρέπει να έχουμε δημοκρατία. Πάμε στον Αριστοτέλη. Έτσι. Και την πολιτεία. Πριν τον Αριστοτέλη, να σας πω στα πιο πρόσφατα χρόνια, όταν την περίοδο, γιατί 50 χρόνια συμπληρώνονται φέτος με την δικτατορία των συνταγματαρχών, όπου εκεί θα μπορούσε κανείς αυτό που σας λέω τώρα να το δει σε όλο το αποκριστικό του μεγαλείο, αν υπάρχει μεγαλείο σε αυτό. Βέβαια, η έννοια του δημοκρατικού πολίτη επιδέχεται κατά τη γνώμη μου αρκετές ερμηνείες, θα έλεγα, με την έννοια ότι και η ίδια δημοκρατία δεν είναι μία ουδέτερη από άψη κοινωνική, ταξική, αν θέλετε, και πολιτική έννοια, και κατά καιρούς βέβαια έχει αποκτήσει ένα διαφορετικό περιεχόμενο. Νομίζω όμως ότι θα συμφωνούσαμε ότι αυτό που διακρίνει ένα δημοκρατικό πολίτη είναι ότι σέβεται την λαϊκή ετοιμιγορία και αν πάμε λιγάκι και πολύ πίσω, είναι ο πολίτης ο οποίος συμμετέχει στα κοινά και έχει ευθύνη για αυτά που συμβαίνουν γύρω του. Διαφορετικά, όπως έλεγε και ο Θουκυδίδης με το στόμα του Περικλή, είναι άχρηστος αυτός ο πολίτης. Και ξέρετε ότι ζούμε σε μέρες που λόγω της κρίσης υπάρχει μια ισοπεδωτική, κατά τη γνώμη μου, απαξίωση και των χρόνων των μεταπολιτευτικών. Συλλήφθη χρεώνουμε στη μεταπολιτευτική αστική δημοκρατία τα σημερινά δεινά του τόπου και μάλιστα χρεώνουμε και γενιές με αυτά τα δεινά. Περάσαμε παραδείγματος χάρη από τις αγιογραφίες για τη λεγόμενη γενιά του Πολυτεχνείου, κατά τη γνώμη μου, κάθε υπερβολή λέγεται αυτό, σε μια πλήρη απαξίωση και μάλιστα
με μια χρέωση ότι αυτή ευθύνεται για τα σημερινά δυνατό, μια και ηλικιακά αυτοί είναι που θα έλεγα κάνουν κομμάντο στη χώρα, που δεν ήταν βέβαια. Δεν συμβαίνει αυτό σε πολλές περιπτώσεις. Το σχολείο, κοιτάξτε κάτι, δεν με τις αντίληψεις, υπάρχει μια, κατά τη γνώμη μου, ιδεολειψία, δεν θα την έλεγα, γιατί πολύ εύκολα ονομάζουμε τις ιδέες ιδεολειψίες σαν να είναι κάποια αρρώστια, θα λέγαμε. Υπάρχει όμως μια αντίληψη, την οποία την έχουμε κληρονομήσει από τον ίδιο τον διαφωτισμό, επειδή στη χώρα μας ιδιαίτερα και ιστορικά μιλώντας, το θέμα της δημοκρατίας συνδέθηκε με το θέμα της παιδείας. Όλες οι μεγάλες τομές που είχαμε για τον εκδημοκρατισμό της χώρας, αυτό με την περίπτωση, θυμάμαι τώρα, την έχω ζήσει και είμαι και παιδί εκείνης της εποχής, ο Μακαρίτης ο Γιώργος ο Παπανδρέου έλεγε ότι φέρουμε τη σφραγίδα της δωρεάς, θα του καθιερώθηκε η δημόσια δωρεάν εκπαίδευση, η δημόσια δωρεάν παιδεία στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, ότι αυτές οι τομές που είχαν γίνει στην παιδεία συνοδεύτηκαν από τομές και εκδημοκρατισμού στο ίδιο το πολιτικό σύστημα. Υπάρχει λοιπόν μια άρρηκτα δεμένη ιστορική σχέση. Αυτό έχει σχέση βέβαια και με την εξέλιξη της ελληνικής κοινωνίας. Εμείς δεν ήμασταν μια κοινωνία στην οποία είχαμε βιομηχανική επανάσταση, που είχαμε τη δημιουργία μιας αστικής τάξης με τις προδιαγραφές που είχαμε στο διεθνή καπιταλισμό. Ο διαφωτισμός εδώ, παρά το ότι συνέβαλε αποφασιστικά στην ελληνική ανεξαρτησία, στη συνέχεια ιτήθηκε, όπως ξέρετε, και ξαναδόθηκαν καινούργιες μάχες. Αν πάμε λίγο πιο πίσω, τα μεταρρυθμιστικά μέτρα που είχαν γίνει περίοδο με τον δημοτικισμό, δηλαδή σε κάθε τέτοια μεγάλη τομή που είχαμε και αλλαγή στην ελληνική κοινωνία, το ζήτημα του δημοκρατισμού της εκπαίδευσης ήταν στο επίκεντρο. Και για να μην μακρηγορώ, μια και είμαι και βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, θέλω να σας πω ότι τα πρώτα μέτρα που πήραμε και αντιμετωπίσαμε πολύ μεγάλη αντίδραση, αφορούσαν τον εκδημοκρατισμό της εκπαίδευσης. Πρώτα με την αποκατάσταση των αδικιών, με την επάνωδο των επαναλημμένων στις ειδικότητες που είχαν καταργηθεί. Είχαν απολυθεί 2.500 άνθρωποι, να σας θυμίσω, συνάδελφοι από την τεχνική εκπαίδευση, και βέβαια προσπαθήσαμε να αναδειχθεί αυτό που το ξέρετε, είναι κοινός τόπος στο εκπαιδευτικό συνδικαλιστικό κίνημα, ο Σύλλογος Διδασκόντων να έχει κυρίαρχο ρόλο στο σχολείο. Αυτό προσπαθήσαμε να το εκφράσουμε με ένα μερικό τρόπο βέβαια και προκλήθηκε μεγάλη αντίδραση. Είναι χαρακτηριστικό αυτό που λέει ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που ακούστηκε οι υφιστάμενοι να εκλέγουν τους προϊσταμένους τους, με την συμμετοχή του Συλλόγου Διδασκόντων κατά 33% περίπου, ενώ κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να γίνεται ό,τι γίνεται με τον υποδιευθυντή του σχολείου, να συμμετέχει ο Σύλλογος στην επιλογή των διευθυντών με την άποψή του. Τώρα βέβαια αυτό έχει βρεθεί στο στόχαστρο, όπως ξέρετε, και της δικαστικής εξουσίας, με κατά τη γνώμη μου πολύ αντιδημοκρατικά επιχειρήματα και πολύ προσβλητικά για τον κλάδο των εκπαιδευτικών. Θεωρείται αυτό ότι είναι προνόμιο μόνο για την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και θέλω να σας πω, επειδή τα έχω ζήσει αυτά και προσωπικά, ότι το 1979, αν δείτε τις θέσεις που είχαν τα συνδικάτα των εκπαιδευτικών μετά την πτώση της δικτατορίας, και δεν κυριαρχούνταν, να σας πω, από την αριστερά, περισσότερο προς τον χώρο της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ τότε, από τότε, το 1979, στο πλαίσιο του εκδημοκρατισμού της εκπαίδευσης, εφόσον μιλάμε για την διαπαιδαγώγηση δημοκρατικών πολιτών, είχαν ακριβώς τεθεί τέτοια ζητήματα. Δηλαδή, το στοιχείο, εκεί που έχουμε θεσμούς διοικητικούς, να μην έχουμε μια ιεραρχική αντίληψη κάτω από τον έλεγχο της κεντρικής εξουσίας, αυτόν τον φοβερό κρατισμό που ζήσαμε τα επόμενα χρόνια, αλλά να ενισχυθεί το στοιχείο, πώς να το πω τώρα, της αιρετότητας.
να είναι αιρετοί αυτοί οι θεσμοί για να είναι ελεγχόμενοι και γιατί αυτό διευκολύνει, πώς να το πούμε, βάζει στο παιχνίδι όλους υπεύθυνα να αντιμετωπίζουν και τα του σχολείου. Και έτσι μπορείς να διακαταγωγήσεις τους μαθητές. Να σας θυμίσω επίσης ότι κάτι που ήταν άγνωστο στη δική μας εποχή, ακόμη και αν το σκεφτόμασταν σήμερα αποβολή από το σχολείο, τις μαθητικές κοινότητες. Πόσα κύματα περάσαμε με τις μαθητικές κοινότητες. Λοιπόν, επειδή όμως πρόκειται να μιλήσουν και άλλοι εδώ, δεν συγγνώμη για τη μακρηγορία. Μήπως θα θέλατε να πάρετε μια θέση για αυτό που λέει και ο Αριστοτέλης και η φράση που λησμόνισα προηγουμένως να αναφέρω, ότι η φράση αυτή είναι από ένα βιβλίο του Walter Parker, που είναι καθηγητής... Τον Αριστοτέλη τον έχω διαβάσει, έχω γράψει για τον Αριστοτέλη. Που λέει ότι πρέπει να εκπαιδεύονται για το πολίτευμά τους οι πολίτες. Αλλά και ο Walter Parker αυτό λέει, είναι λέξη από το βιβλίο του, φράση αυτή, εδάφιο. Teaching Democracy λέγεται το βιβλίο αυτό. Είναι καθηγητής πολιτικής επιστήμης και διδακτικής της πολιτικής αγωγής στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον. Ο κύριος Κατζαμίας μου το είχε συστήσει. Δεν είμαι εξοικειωμένος με το συγκεκριμένο συγγραφέα. Πρέπει μετά στην ώρα του συζήτησαν να πω τη γνώμη. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Θα μπορούσε ο κ. Τσακύρογλου να έρθει... Το θέμα είναι παιδεία, αγορά, κοινωνία και δημοκρατία. Καλησπέρα, εγώ είμαι ο Τάσος Τσακύρογλου. Είμαι από την Εφημερίδα των Συντακτών, είμαι πολιτικός συντάκτης στην Εφημερίδα των Συντακτών, πολιτικός επιστήμονας από τις σπουδές μου. Θέλω να σας πω μια εμπειρία έτσι, καταρχάς, σε σχέση με την πολιτική επιστήμη. Όταν τη δεκαετία του 80 τέλειωνα εγώ το πανεπιστήμιο, μόλις είχε γίνει η εισαγωγή του μαθήματος πολιτικής επιστήμης στα σχολεία. Στο γυμνάσιο στην αρχή και μετά νομίζω για κάποιο διάστημα και στο Λύκειο, ώστε να εξοβελιστεί μαζί μετά και με την κοινωνιολογία. Για μας ήταν μια μεγάλη διέξοδος επαγγελματική, με την έννοια ότι στην αρχή μπήκαμε σπουδάζοντας, αλλά χωρίς να ξέρουμε ότι αν υπάρχει κάποιο επαγγελματικό μέλλον ή κάποια επαγγελματική διέξοδος. Σε πάση περιπτώσει, άνοιξε αυτός ο δρόμος, όμως ήταν ένας δρόμος όλο και μετεμποδίων. Στην αρχή λέγαμε ότι οι πολιτικοί επιστήμονες που έχουν τελειώσει από τις σχολές τις διάφορες του Πανεπιστημίου θα πρέπει να επιστρέψουν σε μια κατώτερη βαθμίδα, στη Σελέτε, να εξειδικευτούν στα παιδαγωγικά για να μπορέσουν να πάνε στα σχολεία να διδάξουν πολιτική επιστήμη και αργότερα κοινωνιολογία. Ήταν μια σουρεαλιστική κατάσταση που δείχνει και το αλαλούμ αλλά και την τρελή γραφειοκρατία που υπάρχει σε αυτό το κράτος εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Και τον ανορθολογισμό, τον πλήρη ανορθολογισμό στην αξιοποίηση του έμψυχου δυναμικού αυτής της χώρας. Να δείχνει ότι πλησιάζει στο τέλος του, οι επιχειρηματίες θεώρησαν πια ότι δεν έχουν κανένα λόγο να έχουν μέσα ενημέρωσης, τα άφησαν στην τύχη τους, τα εγκατέλειψαν. Πολλοί από αυτούς, αφού έχοντας ήδη προσωπικά κάνει περιουσίες οι οποίες φυγαδεύτηκαν στο εξωτερικό ή αλλού και αυτή τη στιγμή εμφανίζονται ως μη έχοντες και χωρίς να μπορούν να κάνουν τίποτα, αφήνοντας στην τύχη τους τους εργαζόμενους. Αυτό το ζήσαμε και εμείς στην ελευθεροτυπία. Εν πάση περιπτώσει, αυτό όμως δείχνει ένα μοντέλο, τη δυνατότητα ενός μοντέλου άλλης λειτουργίας διαφόρων θεσμών στο κράτος, είτε αυτό αφορά τα ΜΜΕ, είτε αφορά τα σχολεία, είτε αφορά τα πανεπιστήμια, είτε αφορά διάφορες δομές, οι οποίες με τη σημερινή γραφειοκρατική μορφή που έχουν οδηγηθεί στα διέξοδα τα συγκεκριμένα που τα βλέπουμε, τα γνωρίζουμε και στον χώρο της παιδείας. Τώρα, εγώ στη δική μου ομιλία θα ήθελα να συνδέσω λίγο τη δημοκρατία, την αγορά με την κοινωνία και την παιδεία. Θα ξέρετε ότι στην αρχαία Ελλάδα ήταν σαφώς διαχωρισμένα δύο πράγματα. Το ένα ήταν το θέμα της αγοράς και το άλλο ήταν της εκκλησίας του Δήμου. Υπήρχε ένας σαφής χωροταξικός διαχωρισμός. Για ποιο λόγο? Για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Γιατί η εκκλησία του Δήμου ήταν αυτή που αποφάσιζε για τα πολιτικά ζητήματα, που σηματοδοτούσε την πολιτική συμμετοχή των πολιτών και την οντότητά τους ως πολίτες ενός συγκεκριμένου κράτους για τις σημαντικές αποφάσεις που αφορούσαν αυτό το κράτος. Και υπήρχε και η αγορά που ήταν
η καθημερινότητα του πολίτη, εκεί που συνέβαινε η καθημερινότητα του πολίτη, εκεί που εμφανίζονταν τα συναλλακτικά ήθη και οι αγοραίοι τρόποι, που ήταν οι έμποροι, οι εργαζόμενοι κτλ. Αυτά τα δύο δεν ήταν τυχαία διαχωρισμένα, ακόμα και χωροταξικά. Η Εκκλησία του Δήμου ξέρουμε ότι αρχικά συνεδρίαζε στην Νίκα και αργότερα μεταφέρθηκε στο θέατρο του Διονύσου κάτω από την Ακρόπολη, ενώ αντίθετα στους εργαζόμενους, αυτό το ζήσαμε και εμείς στην ελευθεροτυπία. Εν πάση περιπτώσει, αυτό όμως δείχνει ένα μοντέλο, τη δυνατότητα ενός μοντέλου άλλης λειτουργίας διαφόρων θεσμών στο κράτος, είτε αυτό αφορά τα ΜΜΕ, είτε αφορά τα σχολεία, είτε αφορά τα πανεπιστήμια, είτε αφορά διάφορες δομές, οι οποίες με τη σημερινή γραφειοκρατική μορφή που έχουν οδηγηθεί στα διέξοδα τα συγκεκριμένα που τα βλέπουμε, τα γνωρίζουμε και στον χώρο της παιδείας. Τώρα, εγώ στη δική μου ομιλία θα ήθελα να συνδέσω λίγο τη δημοκρατία, την αγορά με την κοινωνία και την παιδεία. Θα ξέρετε ότι στην αρχαία Ελλάδα ήταν σαφώς διαχωρισμένα δύο πράγματα. Το ένα ήταν το θέμα της αγοράς και το άλλο ήταν της Εκκλησίας του Δήμου. Υπήρχε ένας σαφής χωροταξικός διαχωρισμός. Για ποιο λόγο? Για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Γιατί η Εκκλησία του Δήμου ήταν αυτή που αποφάσιζε για τα πολιτικά ζητήματα, που σηματοδοτούσε την πολιτική συμμετοχή των πολιτών και την οντότητά τους ως πολίτες ενός συγκεκριμένου κράτους για τις σημαντικές αποφάσεις που αφορούσαν αυτό το κράτος, και υπήρχε και η αγορά που ήταν η καθημερινότητα του πολίτη, εκεί που συνέβαινε η καθημερινότητα του πολίτη, εκεί που εμφανίζονταν τα συναλλακτικά ήθη και οι αγοραίοι τρόποι, που ήταν οι έμποροι, οι εργαζόμενοι κτλ. Αυτά τα δύο δεν ήταν τυχαία διαχωρισμένα, ακόμα και χωροταξικά. Η Εκκλησία του Δήμου ξέρουμε ότι αρχικά συνεδρίαζε στην Νίκα και αργότερα μεταφέρθηκε στο θέατρο του Διονύσου κάτω από την Ακρόπολη, ενώ αντίθετα η αγορά ήταν στις βορειοδυτικές παρυφές της Ακρόπολης, του λόφου της Ακρόπολης. Αυτός ο διαχωρισμός σηματοδοτούσε δύο διαφορετικούς πόλους στην κοινωνία, δηλαδή την πολιτική και την οικονομία. Με την πολιτική, βέβαια, να έχει τον πρώτο λόγο, διότι αυτή ήταν που καθόριζε το αν οι Αθηναίοι θα έκαναν πόλεμο, εάν θα ήθελαν να συνάψουν ειρήνη, εάν θα ήθελαν να πάρουν κάποιες σημαντικές αποφάσεις, ίσως να εξωστρακίσουν ακόμη τους πολιτικούς τους ηγέτες, να αντιπαρατεθούν ως πρόσωπα και να εμφανιστούν εκεί πέρα με την ιδιότητα του πολίτη. Σήμερα αυτό που έχουμε και αυτό που εμφανίζεται στην καθημερινότητά μας και το βλέπουμε και το ζούμε όλοι, ιδιαίτερα εδώ στην Ελλάδα, είναι το θέμα της κυριαρχίας, μια αντιστροφή της κυριαρχίας της αγοράς και των αγορών πάνω στην πολιτική. Δηλαδή πάνω στη δημοκρατία στην πραγματικότητα. Οι πολίτες αυτό που βιώνουν και το βιώνουμε όλοι μας είναι ότι εν πολλοίς δεν υπάρχει κανένα νόημα οι πολίτες, αυτό θέλουν να περάσουν το μήνυμα, δεν υπάρχει κανένα νόημα οι πολίτες να συμμετέχουν κάτι, γιατί υπάρχουν κάποιες άλλες αφανείς δυνάμεις αλλού, υπερεθνικές, διεθνικές, οι οποίες έχουν αλώσει την πολιτική, έχουν καθηκοτάξει την πολιτική και την αναγκάζουν να κάνει αυτό που θέλουν αυτές οι χρηματοπιστωτικές αγορές. Αυτό το μοντέλο φυσικά έχει οδηγήσει σε αυτό που ζούμε σήμερα, δηλαδή σε μια κοινωνία η οποία είναι σε διαρκή λιτότητα, να το πούμε έτσι, σε μια κοινωνική καταστροφή που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια και τις συνέπειες μπορούμε να τις δούμε διακοιμνού οφθαλμού σε όλα τα επίπεδα. Τώρα, όσον αφορά την κοινωνία, για να συνδέσουμε με την πολιτική και την οικονομία, στην κοινωνία αυτό που υπάρχει είναι κυρίως η εξατομίκευση, κυρίως η παρακμή των δημοκρατικών θεσμών. Είναι πράγματα τα οποία λίγος πολύ τα ξέρουμε όλοι και υποψιαζόμαστε ή γνωρίζουμε τις αιτίες, το ότι οι πολίτες πάψανε να έχουν λόγο για αυτά που τους αφορούν, σταμάτησαν να μπορούν να επιβάλλουν τη βούλησή τους ή ακόμα χειρότερα πάρα πολλά πράγματα να γίνονται ενάντια στη βούλησή τους, είτε αναγκάζοντας λαούς ολόκληρους εξωγενείς παράγοντες από τα κράτη-έθνη, είτε εξαναγκάζοντας τις ίδιες κυβερνήσεις να αλλάζουν την πολιτική τους, να τους επιβάλλουν μια πολιτική, ουσιαστικά και απομάκρυναν τους πολίτες από την πολιτική, με την έννοια ότι τους έκαναν να θεωρήσουν ότι αυτό δεν έχει κανένα νόημα, δεν έχει καμία πρακτική συνέπεια. Και αυτό βέβαια
οδήγησε σε μια κατάσταση όπου οι πολίτες αποστασιοποιούνται όλο και περισσότερο από την πολιτική. Σε αυτό το επίπεδο παίζει μεγάλο ρόλο, παίζει τεράστιο ρόλο και το θέμα της παιδείας και το πώς διδάσκεται εκεί η γνώση, πώς μεταδίδεται εκεί πέρα η γνώση. Το σχολείο όλο και περισσότερο, εδώ και πολλές δεκαετίες, δεν είναι το δυνατό φαινόμενο, εδώ και πολλές δεκαετίες, είναι ένας θεσμός όπου ουσιαστικά κάνει μαζική αναπαραγωγή της άγνοιας, των στερεοτύπων, των εντός εισαγωγικών των εθνικών αληθιών και κάθε πράγματος το οποίο δεν απαιτεί κριτική σκέψη. Είναι ουσιαστικά τα σχολεία για πάρα πολλά χρόνια και παρά τις προσπάθειες πάρα πολλών χιλιάδων δασκάλων, καθηγητών που δίνουν τις μάχες, δίνουν τις μάχες, αλλά είναι ένα μοντέλο το οποίο είναι σκληροπυρηνικό και επειδή άπτεται του πώς μεγαλώνουν οι πολίτες και πώς διαμορφώνονται οι πολίτες που αύριο δεν θα αμφισβητούν αυτά που γίνονται, δεν θα αντιλαμβάνονται το σύνολο αυτό που συμβαίνει έξω από το σχολείο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξει αυτό το μοντέλο. Η έλλειψη της κριτικής σκέψης σήμερα διευκολύνεται από τις νέες τεχνολογίες που τις ζούμε οι εκπαιδευτικοί και τις ζούμε και εμείς οι γονείς από το σχολείο μέχρι το σπίτι. Οι νέες τεχνολογίες ουσιαστικά αυτό που κάνουν είναι τι? Ακόμα περαιτέρω μεγαλύτερος κατακαιρματισμός της γνώσης, μεγαλύτερος κατακαιρματισμός του αντικειμένου της γνώσης. Διαλύεται σε εκατομμύρια κομμάτια. Τα παιδιά μαθαίνουν να λειτουργούν μέσα από ένα ζάπινγκ στη γνώση, όπως λειτουργούν με ζάπινγκ στην τηλεόραση και ζάπινγκ στο διαδίκτυο. Δηλαδή, η πτώση της αναγνωσιμότητας, η κρίση που περνάμε εμείς στον τύπο, ότι οι εφημερίδες καταντήσανε να πουλάνε 70.000 όλες μαζί τις καθημερινές και 300.000 τα Σαββατοκύριακα, που κάποτε ήταν 1,5 εκατομμύριο και 500-600.000 καθημερινά. Όπως επίσης και η όλο και η μικρότερη αναγνωσιμότητα στις μικρές ηλικίες, βιβλίων, περιοδικών, γενικά έντυπου, σημαίνει αυτό, ότι οι νέοι άνθρωποι, τα παιδιά, όλο και περισσότερο απομακρύνονται από τον ορθολογικό τρόπο προσέγγισης της γνώσης. Δηλαδή το ότι χρειάζεται μια αυτοπιθαρχία, χρειάζεται ένα background, χρειάζεται μια μέθοδος για να μπορέσεις να προσεγγίσεις αυτό που διαβάζεις. Χρειάζεται επιμονή, χρειάζεται υπομονή και χρειάζεται και ένας ατομικός δρόμος για να κατακτήσεις αυτό που κατέκτησε συλλογικά η ανθρωπότητα σε διάφορες χιλιετηρίδες. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, η ατομική πορεία του κάθε ανθρώπου να προσεγγίσει τη γνώση είναι μια μικρογραφία, είναι η σύνοψη της πορείας που ακολούθησε η ανθρωπότητα για να φτάσει εδώ που έφτασε. Αυτό προϋποθέτει μια οργανωμένη προσέγγιση από το σχολείο, μια οργανωμένη προσέγγιση από την πολιτεία για να μεταδώσει αυτή τη γνώση και αυτή η γνώση να μην είναι αποσπασματική. Εδώ αυτό που ζούμε σήμερα τι είναι? Είναι γεγονότα ατάκτως ερημένα στα βιβλία της ιστορίας, ημερομηνίες ατάκτως ερημένες, περίοδοι ιστορικές ανακατεμένες σε ένα μίξερ το οποίο ένα παιδί δεν μπορεί να τα ταξινομήσει στο κεφάλι του και να βάλει μια ιστορική αλληλουχία, να δημιουργήσει μια ιστορική αλληλουχία στο τι προηγήθηκε και πώς φτάσαμε εδώ πέρα. Και αυτό φυσικά έχει να κάνει με την ιστορική μνήμη των κοινωνιών και έχει να κάνει και με το μέλλον των κοινωνιών. Γιατί όταν αποκόπτονται τα νέα τα παιδιά από την ιστορική μνήμη, ρωτάς ένα παιδί πότε έγινε η Γαλλική Επανάσταση και σε κοιτάζει σαν Χάνος, όταν ρωτάς ένα παιδί τι ήταν οι βασικές αρχές της δημοκρατίας του Περικλή και σε κοιτάει σαν Χάνος, και μάλιστα παιδιά του Πανεπιστημίου, πιστέψτε με, γιατί έρχονται παιδιά για να εκπαιδευτούν στην εφημερίδα από τα πανεπιστήμια, παιδιά που έχουν τελειώσει ΜΜΕ, παιδιά που έχουν κάνει μεταπτυχιακά, φορές και παιδιά που κάνουν διδακτορικά. Και έχουν τρομερά ελλείμματα σε συγκεκριμένους γνωστικούς τομείς που είναι να αναρωτιέσαι τι στο διάβολο μαθαίνουμε τόσα χρόνια στα σχολεία. Δηλαδή, πραγματικά είναι πολλές φορές που αυτό το πράγμα είναι τόσο χτυπητό που βγάζει μάτια. Και δεν σας λέω τώρα βέβαια για τη σύνταξη, για τη δομή του λόγου, για τη γραμματική. Παιδιά 22-23 χρόνων που έχουν τελειώσει τα πανεπιστήμια κτλ. Και τους βάζει να γράψουν 100 λέξεις και μετά πραγματικά ψάχνεις να βρεις άκρη. Τι είναι αυτό που θέλουν να πούνε. Άρα και σε επίπεδο κοινωνίας υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο συνδέεται ευθέως με το τι συμβαίνει στην πολιτική και με το τι συμβαίνει στις αγορές. Θέλω να σας διαβάσω ένα πολύ μικρό κομμάτι, θα σας κουράσω, τελειώνω, από ένα βιβλίο του Μάικλ Σαντέλ, ένας Αμερικανός κοινωνιολόγος, λέγεται «Τι δεν μπορεί να αγοράσει το χρήμα». Έχει τώρα κυκλοφορήσει από τις εκδόσεις πόλης. Λέει για διάφορα πειράματα και για το θέμα των λεγόμενων κινήτρων. Να δείτε πώς η αγορά διεισδύει και διαβρώνει όχι μόνο τους πολιτικούς θεσμούς, αλλά διαβρώνει
και τους εκπαιδευτικούς θεσμούς και την κοινωνία ολόκληρη. Ο Σαντέλ λοιπόν λέει ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες, που είναι ένα μοντέλο φυσικά μιας αγοραίας κοινωνίας στο έπακρο, λέει στη Νέα Υόρκη, προσέξτε, για να υποτίθεται για να σπρώξουν τα παιδιά να τους δώσουν κίνητρα να έχουν μεγαλύτερη επιτυχία σχολικές επιδόσεις, υιοθετούν τα κίνητρα. Και ποια είναι τα κίνητρα? Στη Νέα Υόρκη τα σχολεία πλήρωναν $25 σε όποιον μαθητή της Τετάρτης Δημοτικού έπαιρνε καλούς βαθμούς σε τυποποιημένα τεστ. Η αμοιβή για τους μαθητές της πρώτης γυμνασίου έφτανε τα $50. Στην Ουάσιγκτον, τα σχολεία πλήρωναν όσους μαθητές γυμνασίων είχαν καθημερινή παρουσία, κόσμια συμπεριφορά και έκαναν τακτικά τα μαθήματά τους. Ένας ευσυνείδητος μαθητής μπορούσε να κερδίσει έως και $50 την εβδομάδα. Στο Σικάγο, οι μαθητές της Τρίτης Γυμνασίου πληρώνονταν $50 για κάθε Α, $35 για κάθε Β και $20 για κάθε Σ. Ο καλύτερος μαθητής κέντρωνε όλο τον χρόνο το διόλου ευκαταφρόνητο ποσό των $1.875. Και έχει μια μακρά λίστα εντός εισαγωγικών κινήτρων που δίνουν, υποτίθεται, για να οθήσουν τους μαθητές να έχουν καλύτερες επιδόσεις. Και το ερώτημα που θέτει ο Σαντέλ, φέρνοντας και μια τεράστια ποικιλία παραδειγμάτων από διάφορους τομείς, από το ότι κάποιοι πληρώνουν στην Αμερική, είναι θεσμός, πληρώνουν για να πάνε μπροστά στην κοινό και πληρώνουν για να πάνε μπροστά στην ουρά. Υπάρχει τρόπος πληρωμής στο δημόσιο σύστημα υγείας θεσμοθετημένος, όπου πληρώνεις για να αποφύγεις τις ουρές που πάει και περιμένει ο κόσμος στο ήκατο αντίστοιχο κτλ. Όλα αυτά τα πράγματα δείχνουν το πώς η αγορά και η αγοραία αντίληψη διαβρώνουν την κοινωνία, διαβρώνουν την παιδεία, διαβρώνουν την πολιτική. Άρα, εδώ πέρα, εάν θέλουμε να συζητήσουμε και θέλουμε να μιλήσουμε για μια δημοκρατική παιδεία, θα πρέπει πάνω απ' όλα να δούμε ποια παιδεία θέλουμε εμείς. Και το κυριότερο, ποιες αξίες ηθικές πρέπει να διέπουν αυτή την παιδεία. Γιατί όσο και αν αυτή η συζήτηση φαντάζει θεωρητική, εάν δεν λύσουμε αυτό το πρόβλημα, τότε προχωράμε σε ημίμετρα. Έχουν γίνει 40 διαφορετικές μεταρρυθμίσεις τα τελευταία χρόνια και πού είμαστε? Περίπου εκεί που βρισκόμασταν. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Βλέπω το γιο μου, είναι Δευτέρα Γυμνασίου, βλέπω τα βιβλία του, βλέπω τον τρόπο που διδάσκονται και είναι σαν να βλέπω τον εαυτό μου πριν από 35 χρόνια. Άρα δεν έχουμε προχωρήσει και πάρα πολύ. Υπάρχει πρόβλημα. Άρα, για να μιλήσουμε για τη δημοκρατία, για να μιλήσουμε για τη δημοκρατική παιδεία, πρέπει πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε για το τι θέλουμε σαν κοινωνία να κάνουμε, πού θέλουμε να πάμε, τι είναι αυτό που θέλουμε να τους μεταδώσουμε. Εάν το ζητούμενο είναι μια γνώση, τι είναι αυτό που θέλουμε να τους μεταδώσουμε. Εάν το ζητούμενο είναι μια γνώση η οποία θα είναι σφαιρική, θα βγάζει νόημα και θα τους εξηγεί εν μέρει τον κόσμο, ή θα είναι μια γνώση, αυτό που λέμε, που θα τους χαρίζει διάφορες δεξιότητες και κίνητρα. Το δεξιότητες τι σημαίνει? Ένας αποσπασματικός άνθρωπος όπου αποτιμάται κάθε δεξιότητα σε κάτι οικονομικό. Θα μάθει να κάνει αυτό για να έχει εκείνο. Θα κάνει αυτό για να έχει το άλλο. Οι λεγόμενες λοιπόν δεξιότητες και τα κίνητρα, χωρίς να είμαι κατά της ανάπτυξης των δεξιοτήτων και των κινήτρων, αλλά πρέπει να συζητήσουμε ποιες δεξιότητες και ποια κίνητρα. Ουσιαστικά οδηγούν στην κατάσταση που είμαστε σήμερα. Είμαστε σαν το σκύλο που κυνηγάει την ουρά του και προσπαθούμε να συζητήσουμε είτε για δημοκρατία, είτε για παιδεία, είτε ποιο πρέπει να αλλάξει πρώτο και ποιο δεύτερο. Η δική μου γνώμη είναι ότι πρέπει να συζητήσουμε για το περιεχόμενο της παιδείας πάνω απ' όλα και μετά να δούμε αυτό το περιεχόμενο και αυτό το σκοπό της παιδείας, ποιες μεταρρυθμίσεις θα το υπηρετήσουν. Αλλιώς θα γίνονται μεταρρυθμίσεις επί μεταρρυθμίσεων και θα βρισκόμαστε συνέχεια στο σημειωτόν, δηλαδή στο ίδιο σημείο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα πρέπει να καλέσω στο βήμα την εκπρόσωπο του Προέδρου του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, την κυρία Ζέφη Αθανάσουλα, η οποία είναι τομεάρχης κοινωνικής πολιτικής του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Ένα σύντομο χαιρετισμό εκ μέρους του Πρόεδρου. Καλησπέρα σας. Καταρχάς θα ήθελα να ίσως γιατί καλησπέρα σε όλους. Εκ μέρους του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, του Προέδρου του κυρίου Αντώνιου Ευκαιρινού, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση που μας απευθύνατε για να παραστούμε στη σημερινή ημερίδα. Έχουμε συνηθίσει να λέμε σήμερα ότι η Ελλάδα διέρχεται μία από τις χειρότερες κρίσεις στην ιστορία της, την κρίση την οικονομική.
Όμως η κρίση που διέρχεται η πατρίδα μας είναι βαθύτερη. Είναι κρίση των θεσμών, είναι κρίση των αξιών, κρίση της παιδείας που μακροπρόθεσμα μπορεί να υπονομεύσει το μέλλον της δημοκρατίας μας. Είναι αναγκαίο να κατανοήσουμε ότι ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση με αισιοδοξία είναι να δώσουμε στην παιδεία των αυριανών πολιτών τη βαρύτητα που της αρμόζει. Είναι γεγονός αδιαμφισβήτητο ότι οι πολίτες θα πρέπει από πολύ νωρίς να εξοικειωθούν με έννοιες όπως αυτές του ανθρωπισμού και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το μάθημα της πολιτιακής παιδείας που έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα διδασκαλίας στην Τρίτη Γυμνασίου και στις 2 πρώτες τάξεις του Λυκείου είναι ένα από τα μαθήματα που προσφέρει στο μαθητή εφόδια προκειμένου να αποκτήσει παιδεία δημοκρατικού πολίτη και να υιοθετήσει στη ζωή του αξίες όπως η προάσπιση της ειρήνης, η προστασία της ζωής και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και η αλληλέγγυα εθελοντική προσφορά. Ο εθελοντισμός είναι στάση ζωής και το Διεθνές Κίνημα Ερυθρού Σταυρού και Ερυθράσιμης Ελλήνου, ως το κατεξοχήν ανθρωπιστικό κίνημα που βασίζεται στην εθελοντική προσφορά, συμβάλλει στη διαμόρφωση παιδείας μέσα από την ανθρωπιστική δράση που αναπτύσσουν οι εθελοντές του. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, συμπληρώνοντας φέτος 140 χρόνια ανθρωπιστικής δράσης στην ελληνική κοινωνία, δίνει δυναμικά το παρόν όσο και αναυξάνονται οι κοινωνικές προκλήσεις και μεταβάλλονται τα πλαίσια παροχής υπηρεσιών. Τόσο οι επαγγελματίες, όσο και οι εθελοντές του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού βάζουν την ψυχή τους, καταθέτουν την εμπειρία τους και διαθέτουν τον χρόνο τους προκειμένου να προσφέρουν ανακούφιση σε ευάλωτες πληθυσμιακές ομάδες όπως μονογονεϊκές οικογένειες, ηλικιωμένους, άτομα με ασθένειες και προβλήματα αναπηρίας, αστέγους, ανέργους, πρόσφυγες και μετανάστες, ασυνόδευτους ανήλικους. Υπηρεσίες υγείας, πρώτων βοηθειών, διάσωσης, ψυχοκοινωνικής στήριξης, ανθρωπιστικής βοήθειας, επανασύνδεσης οικογενειών είναι μερικές από τις υπηρεσίες που παρέχονται από τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό σε όλη την Ελλάδα. Οι 7 θεμελιώδεις αρχές του ερυθροσταυρικού κινήματος, του ανθρωπισμού, του εθελοντισμού, της ενότητας, της αμεροληψίας, της ανεξαρτησίας, της ουδετερότητας και της παγκοσμιότητας, αποτελούν για τον Ερυθρό Σταυρό την ασφαλιστική δικλείδα που ορίζει το αδιαπραγμάτευτο πλαίσιο της ανθρωπιστικής του δράσης. Με αυτές τις σταθερές και αξιοποιώντας την ενέργεια των εκατοντάδων χιλιάδων εθελοντών που μας εμπιστεύονται σε όλο τον κόσμο, ο Ερυθρός Σταυρός δεσμεύεται ότι θα συνεχίσει να συνηγορεί σε κάθε προσπάθεια προάσπισης των αρχών του ανθρωπιστικού δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η διαμόρφωση υπεύθυνων και δημοκρατικών πολιτών μας αφορά όλους. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση μέσω των προγραμμάτων εκπαίδευσης των εθελοντών του, που θέτουν στο επίκεντρο τον άνθρωπο και το σεβασμό της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα εδώ, μιας και έχουμε και το κύριο Μηταφίδη από την Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων, τον Αγγελό Τόλικα και άλλους ανθρώπους που ασχολούνται με τη χάραξη εκπαιδευτικής πολιτικής, ότι πριν από χρόνια μας είχε ζητήσει και το έχουμε υλοποιήσει ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός να εισηγηθούμε στα πλαίσια των μαθημάτων αγωγής του πολίτη πολιτικής παιδείας να ενταχθούν κεφάλαια, ενότητες, υποενότητες που αφορούν το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και εγώ ως ερυθροσταυρίτησα ίδια, ασφαλώς υποστηρίζω όλα αυτά και μέσα στην τάξη μου, τους μαθητές μου, και όλοι έχουμε χρέος, όσοι είμαστε δάσκαλοι, με την ευρία έννοια, όσοι είναι γονείς, να μεταλαμπαδεύουν αυτές τις σκέψεις και τις διαθέσεις στα παιδιά. Καλώ στο βήμα το Μανώλη το Πολυχρονίδη για ένα σύντομο χαιρετισμό από την Ελληνική Ένωση για την προώθηση της ρητορικής στην εκπαίδευση. Συνάδελφος, πολιτικός επιστήμονας και δάσκαλος ρητορικής. Εγώ έκανα το λάθος να σας αυτοσυστηθώ νωρίτερα, οπότε δεν θα σας πω κάτι άλλο για μένα. Θα σας
όμως για την ένωση την οποία εκπροσωπώ. Η οποία πιστεύω, λαμβάνοντας υπόψη και τι είπε ο κύριος Μηταφίδης, αλλά και τι είπε ο κύριος Τσακίρογλου, ότι πιθανώς ακόμα και με τον Ερυθρό Σταυρό να δείτε το συνδυασμό, το νήμα. Γιατί αν τελικά το πρόβλημά μας είναι οι διασπασμένοι και αποσπασμένοι άνθρωποι, πρέπει να δούμε έναν τρόπο να ενοποιήσουμε τον λόγο τους. Και η Ένωση για την Πρόθεση της Ρητορικής στην Εκπαίδευση έχει ως στόχο την ανάπτυξη της ικανότητας στο δημόσιο λόγο. Κάτι που απουσιάζει από το εκπαιδευτικό μας σύστημα, το οποίο είναι βιβλιοκεντρικό και ασκησιοκεντρικό καθαρά στον γραπτό λόγο, το οποίο παράγει πραγματικά πολύ αξιόλογα κείμενα σε κάποιους καλούς μαθητές. Ταυτόχρονα όμως δημιουργεί τεράστια ελλείμματα στο δημόσιο λόγο. Κοιτάξτε, ο δημόσιος λόγος δεν είναι κάτι εύκολο. Χρειάζεται εξοικείωση. Και όταν στην ηλικία την σχολική απουσιάζει η εξοικείωση στο δημόσιο λόγο, τα προβλήματα αυτά παραμένουν και μόνο με πιεστικές καταστάσεις και πολύ άγχος ίσως ξεπερνιούνται ως ενήλικες. Πώς σχετίζεται αυτό με τη δημοκρατία και ποια είναι η σχέση με τη διαφθορά. Λοιπόν, ο άνθρωπος για να είναι ακέραιος, δηλαδή να μην νιώθει βλάβη από την καθημερινή του επικοινωνία, όχι μόνο χρειάζεται αξίες που πολύ σωστά αναφέρθηκαν και η πολιτιακή παιδεία πρέπει να εστιάζει στις αξίες, ταυτόχρονα πρέπει να έχει και την ικανότητα. Και θα χρησιμοποιήσω τη λέξη δεξιότητα, γιατί πρέπει να γίνουμε επιδέξιοι στο να χειριζόμαστε τον εαυτό μας μπροστά σε κόσμο, ακούγοντας, σκεπτόμενοι και ταυτόχρονα μιλώντας σε αυτούς. Η καλή αλληλεπίδραση προφορικά είναι βασικό στοιχείο. Προφανώς χρειαζόμαστε τον γραπτό λόγο. Υπάρχει ένα τεράστιο απόθεμα γνώσης, το οποίο όμως μένει στις βιβλιοθήκες. Αν λάβουμε υπόψη μας και την έλλειψη φιλαναγνωσίας ή ας πούμε τη μείωση αναγνωσιμότητας που αναφέρθηκε νωρίτερα, οι άνθρωποι εξακολουθούν πλέον με τη σύγχρονη τεχνολογία να επικοινωνούν προφορικά. Κάποιοι μάλιστα ερευνητές μιλάνε για τη γουτεμβέργια παρένθεση, ότι πλέον μέσω της τεχνολογίας όλη η επικοινωνία μας, κατά βάση, θα γίνεται προφορικά. Πρέπει λοιπόν, κατά την άποψη της Ένωσης για την Πρόθεση της Ρητορικής στην Εκπαίδευση, η πολιτιακή παιδεία να αγκαλιάσει την εξάσκηση στη ρητορική, στην επιχειρηματολογία, στην παρησία. Πολίτες οι οποίοι δεν θα έχουν το θάρρος της γνώμης τους, δεν είναι ουσιαστικά πολίτες. Και αν μιλάμε πριν για τη διαφορά μεταξύ αγορέας λογικής και της πολιτιακής, πολιτικής λογικής της Εκκλησίας του Δήμου, στην Εκκλησία του Δήμου κατεξοχήν υπήρχε ομιλία. Να συμφωνήσουμε, δεν μιλούσαν όλοι, αλλά μιλούσανε και είχαν μάθει να ακούνε. Να λοιπόν μια πολύ σημαντική δεξιότητα που πρέπει όλοι οι μελλοντικοί πολίτες να αποκτήσουν. Ενεργητική ακρόαση. Η κριτική σκέψη για να επέλθει πρέπει πρώτα απ' όλα να αντιληφθούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Μετά χρειάζεται να μάθουμε επιχειρηματολογία, να μάθουμε να συνδέουμε τα πράγματα με έναν λογικό ερμό. Αλλά δεν αρκεί ακόμα και αυτό. Πρέπει να πάμε στο επόμενο βήμα και να εκφράσουμε λόγο, να δεχτούμε αντίλογο, να δέσουμε ένα επιχείρημα και να ανασκευάσουμε ένα άλλο επιχείρημα. Αν λοιπόν κάτι θέλω να σας μεταφέρω σήμερα, είναι ότι ευτυχώς κάτι κινείται και δεν είναι τα πράγματα τόσο δραματικά ερημωμένα όπως αρκετοί παλαιότεροι θυμούνται τα δικά τους μαθητικά χρόνια. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν αγώνες ρητορικής που συμβαίνουν. Γίνονται κάποιες είτε ατομικές πρωτοβουλίες από κάποια σχολεία και δημόσια και ιδιωτικά. Το Υπουργείο Παιδείας ξαναξεκίνησε ευτυχώς τους πανελλήνιους μαθητικούς αγώνες επιχειρηματολογίας και αντιλογίας που οι προκριματικοί της Αττικής έγιναν μόλις χθες. Και στη Θεσσαλονίκη πριν μια εβδομάδα. Είναι λίγο σταγόνα στον ωκεανό όταν συμμετέχουν 80 από τα 1000 τόσα λύκεια που υπάρχουν. Παρ' όλα αυτά, είναι κάτι που συμβαίνει. Και αν δεν το αγκαλιάσουμε, δεν το στηρίξουμε και δεν προωθήσουμε τη ρητορική ως κομμάτι της πολιτιακής παιδείας, γιατί ο πολίτης δεν είναι απλά μόνο γνώση. Φυσικά χρειαζόμαστε και γνωστικό υπόβαθρο. Δεν μπορούμε να μιλάμε λόγια του αέρα. Αλλά πρέπει να μάθουμε να μιλάμε. Να μάθουμε να ακούμε, να συζητάμε. Αν αυτό απουσιάσει, πώς θα λειτουργήσουν οι μαθητικοί σύλλογοι, οι συνόμοι και ακόμα και οι διδακτικοί, οι σύλλογοι διδασκόντων. Νομίζω αρκετοί συνάδελφοι εκπαιδευτικοί γνωρίζετε πόσο χαμηλή είναι η ποιότητα της συζήτησης
στις συζητήσεις των συλλόγων διδασκόντων. Εδώ τώρα μιλάμε ακόμα και με σύλλογοι ΔΕΠ στο Πανεπιστήμιο, πόσο συχνά το επίπεδο συζήτησης. Για να μην δυστυχώς αναφέρω και στην ίδια τη Βουλή, που πολύ συχνά, ενώ θα έπρεπε να είναι ένα υπόδειγμα δημόσιου λόγου, όπως έχει υπάρξει στο παρελθόν, αν ανατρέξουμε στα πρακτικά, υπάρχει κάτι που λείπει. Λοιπόν, αυτό θέλω να σας αφήσω σήμερα και χαίρομαι πάρα πολύ που άκουσα ήδη πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και είμαι σίγουρος ότι θα ακολουθήσουν πολύ αξιόλογες ομιλίες. Θέλω να συγχαρώ την Αρετή Κεραμάρη και την Πέμπτε και αν μπορώ με τη δική μου αίσθηση παρησίας να πω το εξής. Δεν ακούνε οι λίγοι μοναχικοί ιδεαλιστές. Πρέπει πραγματικά οι άνθρωποι που έχουν θέση ευθύνης να στηρίξουν τέτοιες προσπάθειες, να αναγνωρίσουν πραγματικά την άοκνη στήριξη όλα αυτά τα χρόνια της ιδέας μιας καλύτερης πολιτικής παιδείας. Ταυτόχρονα να πω ότι χρειάζεται οργανωσιακή και οργανωτική δεξιότητα. Πρέπει η Πέμπτε να γίνει κάτι πολύ πιο ισχυρό, να προσφέρει στα μέλη της εκπαίδευση και ταυτόχρονα να συνεχίσει να είναι παρεμβατική στη βελτίωση της παιδείας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και σας εύχομαι καλές ομιλίες. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Με το Μανώλη θα με γνωριστεί σε ιδιωτικό σχολείο που ήμασταν και οι δύο, εκεί ως εκπαιδευτής ρητορικής στα απογευματινά μαθήματα, για να μην κάνουμε διαφήμιση ποιο σχολείο, και εγώ ως καθηγήτρια στο όλο πρόγραμμα κοινωνικής πολιτικής αγωγής και οικονομίας, πολιτικής οικονομίας κτλ. Φυσικά και εμείς στηρίζουμε ως Πανελλήνια Ένωση Νομικών και Πολιτικών Επιστημόνων την δεξιότητα αυτή της ικανότητας επικοινωνιακής και στον προφορικό λόγο, γιατί είναι μια βασική δεξιότητα για κάθε δημοκρατικό πολίτη που είναι το θέμα μας σήμερα. Θα πρέπει να μάθουμε στην Ελλάδα να έχουμε ενεργητική ακρόαση, να μιλάμε, να σεβόμαστε τον άλλον άνθρωπο και να μπορούμε να εκφραστούμε. Στην αρχαιότητα που ήταν άμεση δημοκρατία, είχαμε το θεσμό του δασκάλου του σοφιστή, ο οποίος εκείνος ήταν ο αρμόδιος για την διδακτική του λόγου και τη διδακτική της πολιτικής παιδείας. Καλώ στο βήμα τον κύριο Κακατσούλη Παναγιώτη, τον οποίο έχουμε ήδη προαναγγείλει, ο οποίος είναι υπεύθυνος για το κοινοβουλευτικό έργο στο Ποτάμι και επίσης είναι πρόεδρος στο Ινστιτούτο Ερευνών Ρυθμιστικών Πολιτικών. Το θέμα είναι πολιτιακή παιδεία και η σχέση πολίτη με το κράτος. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ συνάντησα την κυρία Κεραμάρη, την οποία δεν γνώρισα, στις παρουσίες του βιβλίου για τον λαϊκισμό. Και εκεί έτσι μου είπε την ιδέα για να κάνω μια κουβέντα για τα θέματα σχέσεων κράτους πολίτη, αλλά μέσα από την οπτική της ενδυνάμωσης της πολιτιακής παιδείας. Και προφανώς από διαφορετικούς δρόμους, ο καθένας, εμένα αυτό το θέμα μου αρέσει και έχω αφιερώσει πολλά χρόνια από τη ζωή μου, όχι γράφοντας βιβλία, ενδεχομένως κάποια από αυτά ναι, αλλά το κρίσιμο είναι τι έχεις κάνει γι' αυτό και έτσι σκέφτηκα ότι θα ήταν μια αφορμή να σας πω κάποια πράγματα από αυτά που έχω ζήσει εγώ και ενδεχομένως να ανταλλάξουμε κάποιες σκέψεις πάνω σε αυτό. Λοιπόν, να σας πω δύο λόγια πρώτα για μένα. Εγώ τέλειωσα την νομική στην Αθήνα. Είμαι αυτό που λένε παιδί της μεταπολίτευσης. Έχουν σημασία όλα αυτά στη βιογραφία ενός ανθρώπου και στη συνέχεια έκανα διδακτορικό στη Γερμανία. Εκεί στη Γερμανία λοιπόν έκανα τη διατριβή μου σε έναν κλάδο ο οποίος λέγεται κοινωνιολογία του δικαίου. Αυτός ο κλάδος ήταν άγνωστος για τα ελληνικά δεδομένα. Όταν τέλειωσα εγώ τις σπουδές μου και γύρισα στην Ελλάδα, τότε είχαν πρωτοπεί τα πρώτα μαθήματα στο Πανεπιστήμιο στην Ελλάδα. Δεν βρισκόταν όμως κάποιος που να έχει πάρει και να το κάνει και από αυτή τη μεγάλη επιστημονική
το επιστημονικό πεδίο, εγώ έκανα ένα πιο ειδικό πράγμα, το οποίο ήταν πώς κάνεις καλούς νόμους. Θεωρία και πρακτική της νομοθέτησης είναι ένα πολύ ειδικό πράγμα. Φαίνεται ότι είναι κάτι που είναι απλό, αλλά είναι εξαιρετικά δύσκολο και εδώ αυτό έχει να κάνει με το θέμα, θα σας πω στη συνέχεια, δηλαδή για τις σχέσεις του πολίτη με το κράτος. Πότε είναι ένας καλός πολίτης και πότε έχουμε ένα καλό κράτος. Λοιπόν, στη συνέχεια όταν γύρισα στην Ελλάδα, μετά από διάφορα πράγματα που έκανα, πήρα μια θέση στο τότε λεγόμενο Υπουργείο Προεδρίας ως ειδικός επιστήμονας. Έψαχναν κάποιους ειδικούς που να ξέρουν από θέματα απλούστευσης διαδικασιών και απλούστευσης νομοθεσίας. Πώς μπορούμε να κάνουμε δηλαδή απλούστερα αυτά τα πράγματα. Αυτά σας τα λέω για να ξέρετε ότι πάντοτε υπήρχαν κάποιες στιγμές ή κάποιες προσπάθειες, έτσι, τις οποίες εγώ καθόλου δεν υποτιμώ. Αντιθέτως, δηλαδή θεωρώ ότι μπορούσαμε να κάνουμε περισσότερο. Και μετά για πάρα πολλά χρόνια, για περίπου 15 χρόνια, δούλεψα ως σύμβουλος κυβερνήσεων, διεθνών οργανισμών, πάρα πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Πήγαινα, ερχόμουν, έλειπα. Και πολύ πρόσφατα, μετά από όλη αυτή τη διαδρομή, βρέθηκα στη Βουλή και αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι πάβεις να σταματάς. Εγώ ουσιαστικά θεωρώ ότι το ίδιο project κάνω, μια προσπάθεια να ανοίξει το ένα από τα δύο κουτιά. Δηλαδή, αν το ένα είναι ο πολίτης, που υποτίθεται ότι είναι ο πολίτης που ξέρει, το άλλο είναι το κράτος, το οποίο σίγουρα για μας και τους περισσότερους Έλληνες είναι terra incognita. Θα αρχίσω λοιπόν από μερικά πολύ απλά πράγματα, προσπαθώντας να μεταφέρω μια εμπειρία και θεωρητική, αλλά κυρίως πρακτική, και από τη δική μας τη χώρα και από άλλες χώρες. Λοιπόν, να ξεκινήσω με ένα πολύ απλό πράγμα. Ένας σπουδαίος Αμερικανός θεωρητικός δικαίου λέει το εξής απλούστατο πράγμα. Δεν έχεις δικαιώματα αν δεν τα ξέρεις. Η πρώτη δουλειά, λοιπόν, από τις πρώτες δουλειές που έκανα όταν ήρθα στην Ελλάδα, ήταν να πάρω τις 10 βασικές, τα 10 βασικά δικαιώματα που έχει ένας πολίτης όταν συναλλάσσεται με το κράτος, όποια κρατική υπηρεσία. Και να κάνουμε λοιπόν μια μίνι έρευνα, να δούμε αν ο κόσμος ξέρει ποια είναι τα δικαιώματά του. Αν το έκανα τώρα, εδώ, με εσάς, είμαι βέβαιος ότι δεν θα μου λέγατε όχι τα 10, ούτε 3. Δηλαδή, αν αύριο το πρωί πάτε σε μια δημόσια υπηρεσία να κάνετε οποιαδήποτε δουλειά μαζί, ξέρετε να μου πείτε 3 δικαιώματα τα οποία έχετε και τον τρόπο που θα τα ασκήσετε. Λοιπόν, θα σας πω τώρα, και νομίζω έτσι γίνει πιο χαλαρή η κουβέντα, πώς τα έμαθα εγώ, όχι τα δικαιώματά μου, τα δικαιώματα, έμαθα πώς μαθαίνουν οι άλλοι τα δικαιώματά τους. Αν πάτε στη Γερμανία, ο μέσος πολίτης που είναι 15 χρονών ξέρει 3 πράγματα. Και τα ξέρει βέβαια από το σχολείο του. Να την πολιτιακή παιδεία, αλλά για δέστε, δεν τα ξέρει διαβάζοντας βιβλία, Το πρώτο πράγμα που ξέρει είναι ότι αν εγώ του βάλω ένα κακό βαθμό ή δεν δικαιολογήσω το βαθμό όπως θα έπρεπε να το κάνω, ξέρει πού είναι το διοικητικό πρωτοδικείο. Γιατί πρέπει να ξέρει πού είναι το διοικητικό πρωτοδικείο? Γιατί υπάρχει μια διαδικασία που θα ζητήσει να ακυρωθεί αυτό που έγινε, ο βαθμός που πήρε, και να επαναξεταστεί. Για σκεφτείτε τώρα. 15 χρονών ένα παιδί στη Γερμανία είναι παραπάνω όπως είναι και εδώ. Σωστά. Ασχολείται με άλλα πράγματα. Το δικό μου 15άρικο ξέρει που είναι το διοικητικό πρωτοδικείο. Και άλλο να το ξέρει. Εγώ αν σας ρωτήσω το Συμβούλιο Επικρατείας βάλω στοίχημα σε μια ομίγυρη 100 ανθρώπων, είναι ζήτημα να ξέρουν 50. Αλλά και να το ξέρεις. Ξέρεις τι κάνεις εκεί. Εκεί λοιπόν αυτός ο πολίτης ξέρει ότι μέχρι το δεύτερο βαθμό η διαδικασία είναι τυποποιημένη. Που σημαίνει ότι όταν θέλω να προσφύγω, γιατί ζητάω ένα δικαίωμά μου, δεν κάνει τίποτα παραπάνω, ξέρει ότι έχει 4 βήματα. Πρώτο βήμα ξέρει πού είναι μία αίτηση και πώς να την κατεβάσει, ξέρει να τη συμπληρώσει, ξέρει τη διαδικασία της παράστασης, της ακρόασης, τι πρέπει να κάνει
και ξέρει όταν θα βγει η απόφαση και πότε θα βγει. Και όταν θα βγει η απόφαση, ξέρει τι να την κάνει. Δηλαδή, να την πάρει, να τη φέρει στο πανεπιστήμιο ή στο σχολείο, να την καταθέσει, να παρακολουθήσει όλη αυτή τη διαδικασία έως ότου φτάσει που θέλει, να ακυρωθεί η πράξη. Άλλο. Εφορία πληρώνουμε όλοι, έτσι δεν είναι? Και εμείς. Δηλαδή, οι βουλευτές που υποτίθεται ότι ξέρουν πιο πολύ. Λοιπόν, αν ρωτούσα τώρα τον αγαπητό μου κύριο Μηταφίδη, για να μην ρωτήσω τον εαυτό μου, ή κάποιον από εσάς, αλλά λέω εμάς γιατί υποτίθεται ότι κατά τεκμήρια εμείς είμαστε πληροφορημένοι. Πέρσι, που πλήρωσε φόρο εισοδήματος, πού πήγαν τα λεφτά? Ο μέσος πολίτης στην Ολλανδία, δεν σας λέω στη Δανία, γιατί θα σας πω στη συνέχεια πώς είναι οι ταχύτητες, δεν μπορεί να συγκρίνεις ένα Δανό με ένα Γερμανό, γιατί ο Δανός ξέρει πολύ περισσότερα πράγματα και ξέρει και τον τρόπο που θα τα διεκδικεί. Και βεβαίως δεν μπορεί να συγκρίνει έναν Έλληνα. Λοιπόν, ξέρουμε πού πήγαν τα λεφτά. Μπορεί να μου πείτε, ξέρω γενικά ότι κάποια από αυτά πάνε στο χρέος, στην εκπαίδευση, στα νοσοκομεία. Ναι, αλλά το χιλιάρικο που πλήρωσα εγώ, πού έχει πάει? Προσέξτε τώρα. Το πού έχει πάει είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να ξέρει ένας ενημερωμένος πολίτης και όχι το τελευταίο. Γιατί πρέπει να ξέρει και το επόμενο. Δηλαδή, αν πήγαν κάπου, πού πήγαν? Στα νοσοκομεία. Μάλιστα. Και τι έγινε με αυτά τα λεφτά? Δηλαδή, προσέξτε, πώς θα μάθεις εσύ να ζητάς από το κράτος να σου απαντάει το κράτος? Θα μου πείτε, τώρα αυτό σας φαίνεται βουνό, Για σκεφτείτε αύριο το πρωί 10 εκατομμύρια Έλληνες, 6 πόσα πληρώνουν, όχι φόρους πληρώνουν πολύ λίγοι, αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτοί οι λίγοι που πληρώνουν, σκεφτείτε αύριο το πρωί μαζικά να ζήταγαν από την οποιαδήποτε κυβέρνηση, πες μας τι έκανες τα λεφτά μας. Τα δικά μου λεφτά. Ωραία. Αυτό γίνεται που σας λέω. Προσέξτε, γίνονται και άλλα πράγματα. Παραδείγματος χάρη, να ζητήσω να μάθω τι ακριβώς συζητάει η κυβέρνηση. Αυτό λέγεται διαφάνεια. Τι ακριβώς συζητάει η κυβέρνηση? Ακούστε, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά την περίπτωση όπου άλλοι Ευρωπαίοι ζητάνε από τη δική μας κυβέρνηση του παρελθόντος, όχι την παρούσα, μια προηγούμενη κυβέρνηση, το εξής απίστευτο. Θέλουμε να έχουμε πρόσβαση σε όλα τα public documents. Όλα είναι public, Προσέξτε. Μόνο μία κατηγορία εγγράφων είναι απόρριτη. Και στη δική μας περίπτωση. Ακόμη και για αυτή την κατηγορία εγγράφων, οι Άγγλοι, από τους οποίους ξεκίνησε η ιστορία, ζητούσαν να είναι και αυτά public, δημόσια. Ξέρετε τι αφορούσε? Ανταλλαγές εγγράφων σε περίοδο επέμβασης των ΗΠΑ και της Ευρώπης στο Ιράκ. Πόλεμο. Προσέξτε. Οι νότιες χώρες που έχουν πολύ μικρότερη πρόσβαση και οι πολίτες είναι πολύ λιγότερο πολίτες σε σχέση με τους βόρειους Ευρωπαίους, έλεγαν είναι δυνατόν τώρα αυτά τα πράγματα που συζητάμε, σοβαρά, κρατικά, πολεμικά πράγματα, τι θα τα δίνουμε στη δημοσιότητα? Οι βόρειοι. Όλα. Όλα. Να πω ένα παράδειγμα. Γίνονται διαβουλεύσεις τώρα για το χρέος, για το έτσι, για το αλλιώς, θα βγουν αποφάσεις μεθαύριο. Ας πούμε ότι εγώ θέλω να μάθω τι έγινε πριν 2 χρόνια, 5. Δεν θέλω όμως να έρθεις να μου πεις. Θέλω να έχω πρόσβαση στα δεδομένα. Να διαβάσω. Να δω. Να μπω. Να μάθω. Να σχηματίσω εγώ άποψη. Πώς το λένε αυτό? Πρόσβαση στα έγγραφα. Τα δημόσια έγγραφα. Εμείς, για να καταλάβετε πόσο πολύ πίσω είμαστε σε σχέση με αυτή την ιστορία, θεωρούμε, αλλά θα δείτε ότι υπάρχουν λόγοι που είναι έτσι τα πράγματα. Θεωρούμε ότι αυτό το πράγμα τώρα είναι πολύ περίπλοκο. Πού να μπεις μέσα εκεί. Και συνήθως λοιπόν σου έρχεται ένα χαρτί το οποίο σου λέει σου γνωρίζω ότι αυτή είναι η απόφαση. Εσύ δεν ξέρεις πού συζητήθηκε η απόφαση, ποιος είπε τι. Άλλο παράδειγμα. Πάμε στη Βουλή να ψηφίσουμε. Σωστά. Όταν έρχεται ένας νόμος στη Βουλή, ξέρετε αυτός έχει πέρασει μια ολόκληρη διαδικασία. Δηλαδή κάποιος έφτιαξε το πρώτο σχέδιο. Σωστά. Κάποιος πάνω σε αυτό κάτι διόρθωσε. Το έδωσε σε ένα προϊστάμενο, το πήγε κάπου αλλού, πήρε μια υπογραφή, γύρισε πίσω. Συμπληρώθηκε. Το έδωσε κάποιοι
σε κάποια κυβερνητική επιτροπή, σε κάποιο υπουργικό συμβούλιο. Κάποιο συζητήθηκε. Και μετά ήρθε στη Βουλή. Σωστά. Έχετε σκεφτεί ποτέ να πείτε, θέλω να δω τα πρακτικά του Υπουργικού Συμβουλίου. Πού συζητήθηκε αυτό στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ωραία. Να τα δω, δεν μπορώ να το δω. Δεν πρέπει να μπορώ να τα δω. Ναι, αλλά πριν από αυτό πρέπει να ξέρεις ότι θες να το δεις. Καταλάβατε. Δεν σου πάει καν στο μυαλό. Τα πρακτικά του Υπουργικού Συμβουλίου στην Ελλάδα δεν δίδονται στη δημοσιότητα. Μέχρι την πρώτη τελευταία κυβέρνηση, η επίσημη ιδεολογία ήταν δεν κρατούνται. Από την πρώτη τελευταία κυβέρνηση άρχισε να υπάρχει ένα σύστημα να κρατούνται πρακτικά. Αυτά τα πρακτικά δεν δίνονται, εκτός λέει αν αιτιολογήσω εγώ τον λόγο για τον οποίο τα θέλω. Δεν έχω κανένα λόγο. Τα θέλω να τα δω. Είμαι πολίτης. Ανάποδα. Παραδείγματα άλλων χωρών. Κάποια στιγμή στη Δανία αποφάσισαν να κάνουν, είχαν ένα περίπλοκο θέμα που αφορούσε τα μεταλλαγμένα, αν επιτρέπεται, πόσο επιτρέπεται, ποια από αυτά επιτρέπεται. Η κυβέρνηση λοιπόν είπε: εγώ δεν μπορώ να αποφασίσω για αυτό το πράγμα, ούτε έχει κανένα νόημα να πάμε στη Βουλή και να λέει το 1,αβ κτλ. Ας κάνουμε μια διαβούλευση να δούμε τι λέει ο κόσμος. Εμείς δεν έχουμε τέτοια. Έχουμε πολύ περιορισμένα τέτοια πράγματα που λέγεται δημόσια διαβούλευση. Η διαβούλευση που κάνουμε στη Βουλή εμείς είναι για γέλια. Είναι για γέλια. Δηλαδή, σηκώνουμε 3 λεπτά, λέει κάποιο κάτι κτλ. Μιλάμε καμιά κοσαριά. Βεβαίως, είναι, ακούγονται. Αλλά το θέμα είναι πληροφορούμε και πληροφορείται αυτός. Κάνουμε λοιπόν μια διαβούλευση, κρατάει 1 χρόνο. Το ενδιαφέρον ποιο είναι, όχι πόσο κράτησε, αλλά τι έγινε. Τότε λοιπόν είχαν μαζέψει 4 εκατομμύρια emails. Η συζήτηση λοιπόν του Υπουργικού Συμβουλίου ήταν η εξής. Τι θα κάνουμε τώρα αυτά. Οργανώθηκε μια συζήτηση. Λένε ότι θα πρέπει να τους πούμε συνοπτικά. Και λένε αυτά. Λέει ο Πρωθυπουργός τότε, όχι, γιατί συνοπτικά. Ανέβασε τα όλα, 4 εκατομμύρια. 4 εκατομμύρια email. 4 εκατομμύρια. 44. Γιατί όχι. Μη μου πείτε δεν θα τα δει κανένας, προσέξτε, γιατί αν ξεκινάς με τη λογική ότι δεν θα τα δω, τότε θα δείτε, και τώρα θα σας μιλήσω για την παθολογία η οποία εμποδίζει το δικό μου πολίτη να κάνει κάτι. Μία από τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που έσπασε αυτό το κύκλο της άλλης, φανταστείτε ότι αυτό το veil of ignorance είναι ένα πέπλο άγνοιας. Έτσι. Πώς λύνεται? Λύνεται λοιπόν άμα του κάνεις μια τομή. Η μεγαλύτερη τομή που έχει γίνει στην Ελλάδα ποτέ τα τελευταία χρόνια, 40-50, είναι τα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών. Αυτά λοιπόν τα ΚΕΠ, τα οποία σήμερα τα ξέρετε, όταν τα σχεδιάσαμε και λέω, ήμουν και εγώ εκεί με αυτή την έννοια, ήταν αδιανόητο. Αδιανόητο. Δηλαδή, να πας να πάρεις ποινικό μητρό, τώρα σας φαίνεται εύκολο, χωρίς να πας στο εφετείο και χωρίς να σε δει για να σου δώσει ποινικό μητρό. Οι αντιστάσεις ήταν φοβερές, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αυτό όταν έγινε, ξέρετε ποιο ήταν το αποτέλεσμα. Ότι μπορούσε χωρίς να σε βλέπει, να λες εσύ, έχω δικαίωμα να πάρω ένα χαρτί και δεν χρειάζεται να με δεις. Αντιλαμβάνεστε γιατί θέλει να σε δει όμως, Και αυτό που σας πάει τώρα το μυαλό, ότι θέλει να σε βλέπει και να τον βλέπεις για να γίνει η συναλλαγή, γι' αυτό είναι όλη η ιστορία. Αυτό είναι το σύστημα, το βασικό, δεν σας έλεγα πολιτιακό, αλλά θα σας έλεγα κοινωνικό, πολιτικό, διοικητικό, όπως θέλετε, που έχει μια λεξούλα και λέγεται πελατειακό κράτος, πελατειακό σύστημα. Δηλαδή με έναν τρόπο, για προσέξτε, για το πιο απλό πράγμα στην Ελλάδα. Θες να ανοίξει ένα μαγαζί, πραγματικό περιστατικό. Έρευνα που κάναμε στο Ινστιτούτο αυτό, που είναι μια μικροσκοπική, κάνει μόνο έρευνες, πώς ανοίγει ένας φούρνος. Πήγαμε λοιπόν στους ανθρώπους που είχαν πάρει άδεια να ανοίξουν φούρνους στην Αττική. Λοιπόν, είχαν ανοίξει 140 φούρνοι. Αυτά είναι τις καλές εποχές, όχι τώρα. Λοιπόν, πριν 4-5 χρόνια.
Λέμε λοιπόν στους ανθρώπους, είχαν υπολογίσει με βάση τον νόμο πόσα λεφτά πρέπει να δώσει κάποιος διοικητικά κόστη, παράβολα, χαρτόσημα, όλα αυτά τα πράγματα, για να μην ξαναφούρνουν. Το κόστος λοιπόν ήταν περίπου 1.500-1.600 ευρώ. Ξέρετε πόσο είχαν πληρώσει όλοι αυτοί? Γύρω στις 4.500 με 5.000 ευρώ. Όταν τους έλεγες, ξέρεις όμως, θα μπορούσες να πληρώσεις 1.700 ευρώ. Σου λέγε, ναι, πού? Στο πού, όταν του δείχνες τον νόμο, γιατί όλα ήταν σε ένα νόμο, όπου από τον νόμο αυτό δεν έβγαζε άκρη, ούτε εγώ που σας μιλάω. Αυτός ο νόμος συνοδευόταν από τόσες πολλές διαφορετικές ερμηνευτικές εγκυκλίους, που αν αποφάσισες να ανοίξεις φούρνο, έπρεπε να πεις, θα τον ανοίξω σε 1,5 με 2 χρόνια, γιατί αυτά τα 2 χρόνια θα τρέχω να βγάλω άκρη με αυτή την ιστορία εδώ. Σωστά? Για να δώσω 1.500 ευρώ. Κάτσε να βρω να δώσω 4-5. Άρα από πού ξεκινάει το κακό? Γιατί είναι πολύ δύσκολο να ξέρεις τα δικαιώματά σου στην Ελλάδα και να τα ασκήσεις? Γιατί είναι πολύ δύσκολο? Το πρώτο κακό, θα πω 4 παράγοντες, δεν θα με προχωρήσω. Το πρώτο είναι ότι είναι χάλια, τραγωδία, ποια λέξη θα πω? Η νομοθεσία. Ίσως, πώς να το πω, δεν μπορώ να το πω έτσι όπως μου έρχεται. Θα σας πω όμως ότι όταν εγώ στην νομική μάθαινα ότι δεν υπάρχει μόνο η πολυνομία, η πολυνομία έχει και εξαδέρφια. Είναι η κακονομία και είναι και η στρέψονομία. Η στρέψονομία είναι πολύ βαρύ πράγμα. Δηλαδή, ο νόμος, ο νομοθέτης κάτι λέει, αλλά αυτό που κάνει είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που λέει. Είναι η λεγόμενη συμβολική νόμη. Υπάρχουν πάρα πολλές υποκατηγορίες τέτοιες. Αλλά δεν φανταζόμουν ακριβώς πώς είναι τα πράγματα. Και έτσι, για πάνω από 10 χρόνια στη ζωή μου, μέτραγα νόμους και τους ταξινομούσα. Και μπορώ να σας πω ότι δεν τιμάει κανένα, να το πω έτσι τόσο απλά, αυτή η ιστορία. Δηλαδή, αν σήμερα μια υπόθεση πρωτόδικη και έχει μέσω χρόνο απονομήσει 7 χρόνια, δεν είναι μόνο λόγω της κρίσης, προφανώς είναι λόγω της κρίσης. Σωστά. Αλλά δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς, έτσι όπως είναι τα πράγματα. Μπορώ να σας δώσω όμως μερικά 2 στοιχεία και θα φύγω από αυτό το θέμα. Πόσοι λέτε ότι είναι οι νόμοι που ισχύουν σήμερα στην Ελλάδα? Και όταν λέμε νόμοι, να εξηγηθούμε, τι εννοούμε? Μην πείτε 4.347, δηλαδή πάρτε την αρρύθμιση από το φέρει και μου πεις κάτσε ένα λεπτό στο πω. Όχι. Διότι όταν εσείς πάτε σε μία υπηρεσία να κάνετε μια δουλειά, συνήθως ο υπάλληλος που σας βλέπει δεν έχει δει ποτέ τον νόμο και μάλλον δεν θα τον δει. Τι έχει δει? Έχει δει ή ένα παράγωγο δίκαιο, παράγωγη δευτερογενή νομοθεσία, δηλαδή μπορεί να είναι μια υπουργική απόφαση, ένα προεδρικό διάταγμα, ή το πιο πιθανό να μην έχει ούτε αυτό. Έχει μια εγκύκλιο η οποία του λέει κάνε αυτό και θα δείτε την εγκύκλιο ότι είναι κυτρινισμένο μόνο το κομμάτι που αφορά αυτόν τον ίδιο. Αν δεν έχει αλλάξει αυτή η εγκύκλιος, αν δηλαδή πάτε σε μια εφορία, γιατί στην εφορία γίνεται αυτή η ιστορία που γίνεται? Κατά μέσο όρο για το φόρο εισοδήματος στην Ελλάδα τα τελευταία 40 χρόνια εκδίδονται 218 πολ. Πολ είναι το όνομα των εγκυκλίων που βγάζει το Υπουργείο Οικονομικών. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Για προσπαθήστε εσείς να βρείτε άκρη σε αυτό. Πάλι η ίδια ερώτηση. Αν είναι τέτοιος ο βόρβορος της νομοθεσίας, τι μπορώ να κάνω εγώ ο ταλέπορος πολίτης που, πάρα πολύ απλά, θα πας πάλι στον ξάδερφο, στον πολιτό, στον βουλευτή. Έτσι μάθαμε εμείς να τα κάνουμε. Αυτό δηλαδή το σύστημα το οποίο τώρα το θεωρούμε ότι είναι υπεύθυνο για την γραφειοκρατία, αν θέλετε για την κρίση του πολιτικού συστήματος, διότι εγώ εκεί βλέπω τα πραγματικά προβλήματα. Δεν τα βλέπω απ' έξω. Απ' έξω βλέπω διάφορα πράγματα που δεν μ' αρέσουν, τη διεθνή συγκυρία, αλλά εγώ ξέρω τα δικά μου προβλήματα είναι μέσα στο σπίτι μου και δεν τα βλέπω ή θέλω να κάνω ότι δεν τα βλέπω. Για να μην σας ταλαιπωρώ. Εάν είναι έτσι οι νόμοι, όπως σας λέω, χαοτικοί, και εάν στην Ελλάδα για να κάνετε ένα κώδικα
Ξέρετε πόσα χρόνια έχει πάρει. Ο γρηγορότερος είναι ο κώδικας διοικητικής διαδικασίας, ο οποίος ολοκληρώθηκε μόλις σε 17 χρόνια. Δηλαδή μόνο 17 χρόνια πήρε. Το εννοώ αυτό. Είναι ηρωικό αυτό το πράγμα. Προσέξτε τώρα. Αυτό συμπαρασύρει και δημιουργεί ένα δεύτερο τεράστιο πρόβλημα. Ποιο είναι αυτό? Τι κάνει το κράτος? Πού να ξέρετε τι κάνει? Αστείο. Πριν από κανένα χρόνο, ένας άνθρωπος θέλει να κάνει μια επένδυση, έκανε μια ανακάλυψη. Η ανακάλυψη ήταν η σπιρουλίνα. Ξέρετε τη σπιρουλίνα? Την ξέρετε? Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος που ανακάλυψε αυτό το φύκι, και είδε ότι στη συνέχεια έχει αυτές οι ευεργετικές ιδιότητες κλπ. Κάποια στιγμή, πριν προλάβει να το αναπτύξει εδώ, το μάθανε οι Αμερικανοί και του λέει: NASA, αυτό κάνει να το κάνουν σε χάπι, να το παίρνουν οι αστροναύτες. Να. Περιχάρησε ο άνθρωπος. Έπρεπε όμως να βγάλει άδεια για να λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Και προσέξτε τι πρόβλημα είχε. Ρωτάει, πού να πάω, σε ποια υπηρεσία? Του λέει: τι βγάζεις εσύ? Λέει: βγάζω ένα φίτι. Ωραία. Θέλω να πάω στο Υπουργείο Γεωργίας. Ξεκινάει μια διαδικασία να το δηλώσει αυτό κτλ. Πάει μετά από πολλά. Όχι εγώ, αλλά ποιος? Να πάω στο Υπουργείο Αλληλείας. Αλληλείας. Ναι, γιατί αυτό δεν είναι ακριβώς φυτό. Το φίτι, αυτό το φίτι μπορεί να είναι και σαν ψάρι ένα πράγμα. Να πάω στο Αλληλείας. Πήγε στο Αλληλείας. Περίμενε λίγο εκεί, μετά από 2-3 χρόνια, φίλε δεν. Τι έκανε? Λειτουργήσε παράνομα, κανονικά, χωρίς καμία άδεια. Και πελάτη, κλείστε το. Έτσι δεν είναι? Στο κάτω-κάτω το παξίσει αυτό που χρειάζεται, για να μπορεί να λειτουργεί. Τα 3/4 των εταιριών στην Αττική, τα 3/4 λειτουργούν χωρίς άδεια. Το ξέρετε? Δεν το ξέρετε. Αυτή η πολυπλοκότητα μένει ως έχει. Προσέξτε, κανείς δεν θέλει να βάλει χέρι εκεί μέσα. Πόσες αρμοδιότητες, για πόσα πράγματα είναι αρμόδιο το κράτος που υποτίθεται ότι πρέπει να το ξέρεις, έτσι δεν είναι, αφού συναλλάσσεις με το κράτος? Καταγεγραμμένες αρμοδιότητες, τη μία και μοναδική φορά που έγινε αυτή η δουλειά, πριν 2-3 χρόνια, είναι 23.142. Αυτές είναι οι αρμοδιότητες του κεντρικού κράτους. Η αυτοδιοίκηση, ξέρετε πόσες αρμοδιότητες έχει? Όλες μας. Και μετά το καλλικράτο, που μεταφέρθηκαν πακέτα αρμοδιότητες. 650. Κάτσε να λέει αυτό. 23.000 αρμοδιότητες. Θα μου πείτε τις ασκεί αυτές? Όχι. Αλλά αν πάτε να κάνετε κάτι εσύ και πεις δεν πειράζει ρε παιδί, τότε θα το βρει. Θα πει, κακώς το κάνεις. Είναι δικό μου αυτό. Αν έχετε τέτοιες αρμοδιότητες, τόσες πολλές, αντιλαμβάνεστε ότι θέλετε μια δομή τεράστια για να το υπηρετήσει αυτό. Σωστά? Δεν θέλετε? Θέλετε. Αν έχετε φοβερές δομές, σκεφτείτε ότι το ελληνικό κράτος σήμερα που μιλάμε, εν μέσω κρίσης, δεν ξέρει ακριβώς πόσες είναι οι δημόσιοι οργανισμοί και οι υπηρεσίες που εποπτεύει, άρα δίνει χρήμα. Δεν το ξέρει αυτό. Έτσι. Το μετράει, όλοι το ψάχνει, αλλά επειδή δημιουργούνται πολλές και διαφορετικές νομικές μορφές, χαόδης κατάσταση και σε επίπεδο δομών. Αυτές οι δομές, με αυτές τις διαδικασίες, τι κάνουν? Απαιτούν αντίστοιχα ανθρώπους. Σωστά? Πόσους ανθρώπους? Ξέρετε με πόσες διαφορετικές σχέσεις εργασίας μπορεί να είσαι στο δημόσιο σήμερα? Δεν ξέρετε. Με 10. Πώς θα σε πιάσω, πού ακριβώς είσαι? Σε όλη την Ευρώπη είναι 2. Ή είσαι μόνιμος δημόσιος υπάλληλος, ή είσαι συμβασιούχος. Δεν έχει καμία σημασία τι σχέση είναι η σύμβασή σου. Αν είναι έργο, είναι εργασία, πότε κτλ. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, όλο αυτό το πράγμα το περίπλοκο που σας λέω, χαοτικό, το οποίο χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια να μπορέσει κανείς να το δει, να το καταλάβει, να το μάθει, απαιτεί χρήμα. Πολύ χρήμα όμως. Πόσο δηλαδή? Να τρώει το 70% του προϋπολογισμού. Τώρα τρώει λίγο λιγότερο. Είναι κοστοφόρο δηλαδή. Πώς θα συντηρηθεί όλο αυτό το πράγμα? Αν όλο αυτό το πράγμα εσύ ως πολίτης είσαι απέναντί του, πώς αισθάνεσαι? Μίλα. Πού να μπλέξω? Σωστά? Όταν άνοιξε ο συνήγορος του πολίτη, που είναι μια από τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που έγινε στην Ελλάδα, έσπασε το τηλεφωνικό κέντρο, διότι όλοι οι άνθρωποι έπαιρναν τηλέφωνο για τα αυτονόητα, για τα προφανή πράγματα. Το κλίμα. Και τελειώνει, γιατί μίλησε πολύ ωραία.
Εάν σήμερα έλεγες πώς θα μάθουν οι Έλληνες, αρχίζοντας από τα σχολεία, βασικά πράγματα για τη σχέση κράτους-πολίτη, βασικά, εγώ θα σας έλεγα ότι θα έπρεπε να αρχίσει από πολύ απλά πράγματα, αφήνοντας κατά μέρος όλα αυτά τα οποία κάνει σήμερα. Δηλαδή, θα σας πω ένα πολύ απλό για να συναντηθούμε. Κοίταξε το βιβλίο της πολιτικής αγωγής, πώς το λέμε, πολιτικής, που έχουμε στα σχολεία. Γιατί να μάθει το παιδί πώς είναι η διαδικασία στο κοινοβούλιο. Σας άκουσα προηγουμένως που είπατε έτσι επίκαιρες ερωτήσεις για τον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Εδώ δεν ξέρει καν το νόημα του νόμου. Δηλαδή, τι έχει να κάνει πριν απ' όλα και πάνω απ' όλα με αυτογνωσία. Αυτή λοιπόν λείπει. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να πει 5 βασικά πράγματα για το κράτος, θα πρέπει να δείξει αν αυτά αλλάξουν, πώς αλλάζει η ζωή μου εμένα. Και πρέπει να καταλάβει ότι τελικά το κόστος της συντήρησης του άλλου συστήματος είναι αυτό που τελικά σε κατέστρεψε. Αν δεν το πεις έτσι, είναι μεν εύκολο, γιατί ο καθένας έχει ένα ξάδερφο, αλλά αυτό θα το πληρώσεις εσύ, θα το πληρώσουν τα παιδιά σου και επόμενοι. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τη λέγαμε και δαμάζοντας τους νόμους στην ομιλία. Λοιπόν, όλα χρειάζονται για τα παιδιά. Και βέβαια, ποια είναι τα είδη των νόμων, από πού προέρχονται. Θα έχουμε αργότερα και ομιλία για την ευρωπαϊκή διάσταση της πολιτιακής παιδείας, γιατί ξέρουμε ότι μεγάλο μέρος της προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βέβαια, τι να πούμε για τους νόμους, που στους περισσότερους νόμους δεν μπορούμε να βρούμε ούτε την αιτιολογική έκθεση. Γιατί έχει γίνει αυτός ο νόμος, τι εξυπηρετεί. Λοιπόν, θα καλέσω στο βήμα τον Άγγελο Τόλκα, συνάδελφο δικηγόρο και εκπρόσωπο του τομέα, γραμματέα του τομέα παιδείας του ΠΑΣΟΚ, ο οποίος θα μας κάνει ένα χαιρετισμό και τοποθέτηση για την ένταξη του μαθήματος πολιτιακής παιδείας ως προτεραιότητα στην εκπαιδευτική πολιτική. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, θα ξεκινήσω ευχαριστώντας και την Ένωση για την πρόσκληση και τη σημερινή μας παρουσία εδώ. Οφείλω να πω ότι έχω αναλάβει τον τομέα παιδείας του ΠΑΣΟΚ εδώ και ένα περίπου χρόνο λίγο παραπάνω. Εξ αρχής η Αρετή Κεραμάνη με έναν ιδιαίτερο ζήλο προωθεί συνεχώς και απαιτεί συνεχώς την αναγνώριση και του μαθήματος της πολιτιακής αγωγής. Και νομίζω ότι είναι και πάρα πολύ αποτελεσματική σε αυτό, καθώς αυτό το κάνει όχι μόνο απέναντι σε κόμματα που μπορούν να δημορφώσουν θέσεις αντίστοιχες για όλα αυτά τα ζητήματα παιδείας, αλλά και όπως είδαμε και σε πάρα πολλούς άλλους φορείς, και η Ένωση αλλά και οι επικεφαλής της ΕΑΡΤ νομίζω ότι έχουν δώσει όλες τις δυνάμεις πάνω σε αυτό. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Είμαι ο Άγγελος Τόλκας, υπεύθυνος του τομέα, γραμματέας του τομέα παιδείας του ΠΑΣΟΚ από το περασμένο Οκτώβριο του 2016-2015. Συνάδελφο δικηγόρο και εκπρόσωπο του τομέα, γραμματέα του τομέα παιδείας του ΠΑΣΟΚ, ο οποίος θα μας κάνει ένα χαιρετισμό και τοποθέτηση για την ένταξη του μαθήματος πολιτιακής παιδείας ως προτεραιότητα στην εκπαιδευτική πολιτική. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, θα ξεκινήσω ευχαριστώντας και την Ένωση για την πρόσκληση και τη σημερινή μας παρουσία εδώ. Οφείλω να πω ότι έχω αναλάβει τον τομέα παιδείας του ΠΑΣΟΚ εδώ και ένα περίπου χρόνο λίγο παραπάνω. Εξ αρχής η Αρετή Κεραμάνη με έναν ιδιαίτερο ζήλο προωθεί συνεχώς και απαιτεί συνεχώς την αναγνώριση και του μαθήματος της πολιτιακής αγωγής.
Και νομίζω ότι είναι και πάρα πολύ αποτελεσματική σε αυτό, καθώς αυτό το κάνει όχι μόνο απέναντι σε κόμματα που μπορούν να διαμορφώσουν θέσεις αντίστοιχες για όλα αυτά τα συστήματα παιδείας, αλλά και όπως είδαμε και σε πάρα πολλούς άλλους φορείς. Και η Ένωση, αλλά και η επικεφαλής της ΕΑΔ, νομίζω ότι έχουν δώσει όλες τις δυνάμεις πάνω σε αυτό. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Είμαι ο Άγγελος Τουρκόπουλος, υπεύθυνος του τομέα γραμματέας του τομέα παιδείας του ΠΑΣΟΚ από το περασμένο Οκτώβριο του 2016-2015. Έχω διατελέσει το 2009 μέχρι το 2012 βουλευτής συμμαθίας εκλεγμένος στο Ελληνικό Κοινοβούλιο την πρώτη ουσιαστικά φουρνιά και γενιά, θα το πω εγώ, που δεχτήκαμε το πρώτο, το βάζω πολιτικά, από αυτή την πλευρά, τσουνάμι κρίσης και αντιδράσεων. Για να εξηγήσω παρακάτω τι εννοώ αυτό. Για το καλοκαίρι του 2011 μέχρι τις αρχές του 2012, διατέλεσα υπουργός πάνω τον Πρωθυπουργό σε μια εξαιρετικά κρίσιμη τότε περίοδο με πάρα πολύ συγκεκριμένο πολιτικό χρόνο και πολιτικά γεγονότα. Έχω κάποια σημεία τα οποία επέλεξα για τη σημερινή μας συνάντηση, κυρίαρχα προερχόμενα από το χώρο αυτό της πολιτικής και της πολιτιακής παιδείας. Για να καταλήξω και σε αυτό και κυρίως να καταλήξω και για τη θέση μας όσον αφορά αυτό που συζητάμε σήμερα και τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται για τη διδασκαλία της πολιτικής αγωγής στα σχολεία. Καταρχήν, τι προέκυψε και τι δεχθήκαμε μέσα από όλη αυτή την περίοδο του 2008 και μετά για την κρίση έτσι όπως την βιώνει. Ενώ αυτό προέκυψε λοιπόν σαν ένα βαθιά οικονομικό και είναι ζήτημα, ανθρωπιστικό χαρακτηρίστηκε από κάτι. Απέδειξε το συνολικό κοινωνικό πρόβλημα που είχε υπάρξει και είχε καλλιεργηθεί σε επίπεδο χώρας, όχι μόνο το 2008, αλλά και πολύ νωρίτερα, τις αντιλήψεις οι οποίες είχαν δημιουργηθεί και τις γνώσεις μας σχετικά με την δημιουργία και την αντιμετώπιση των κρίσεων. Είχε λοιπόν υπάρξει ένα μεγάλο κοινωνικό ζήτημα, κυρίαρχα με μια έλλειψη συλλογικής συνείδησης, με μια έλλειψη συνείδησης του τι θεωρούμε συλλογικό καλό και το κατά πόσο προτάσουμε απέναντι από το ατομικό συμφέρον. Αυτά που πριν ο κ. Καρποσούλης περιέγραψε είναι κυρίαρχα στη σφαίρα του ατομικού συμφέροντος. Το ατομικό συμφέρον εκτείνεται διαγώνια στην κοινωνική και πολιτική ζωή από το πολιτικό συμφέρον ενός αυτοβουλευτή, ενός υπουργού, από πάνω προς τα κάτω πηγαίνοντας, προς τα κάτω, από την εξυπηρέτηση ιδιωτικών συμφερόντων του κάθε πολίτη, ο οποίος είχε διδαχθεί ότι εξυπηρετούνται με έναν συγκεκριμένο τρόπο, ιδιαίτερα στη χώρα μας. Τι δημιούργησε περαιτέρω αυτό, ή ποια άλλη έκφραση που υπήρξε. Υπήρξε κάτι που χαρακτηρίστηκε το τελευταίο διάστημα ως λαϊκισμός, προτιμώ την έννοια της θυμαγωγίας. Δηλαδή, και δεν το είδαμε μόνο στην Ελλάδα αυτό, στην Ελλάδα υπήρξε από συγκεκριμένους χώρους και έχει υπάρξει και αλλού. Στην Αγγλία, με το θέμα του δημοψήφιματος και εκεί, στην Αμερική με την εκλογή Τραμπ και σε πολλές άλλες εκδηλώσεις. Τι δηλαδή, η εκμετάλλευση ευαίσθητων αισθήτων του ανθρώπινου δυναμικού μιας κοινωνίας για την εξυπηρέτηση συγκεκριμένων μικροπολιτικών συμφερόντων δήθεν για να καταπολεμηθούν πολιτικές των ελίτ, πολιτικές αυτές οι οποίες αφήνουν, σε αυτό υπάρχει μια αλήθεια, τον κόσμο, την κοινωνία εκτός συμμετοχής, με ένα και μόνο όμως στόχο, τελικά όφελος, που στην πορεία δυστυχώς πολλές φορές αποδεικνύει. Την πολιτική επικράτηση όλων αυτών που μετέχονται τα δημαγωγικά μέσα και σκοπούς και την διατήρησή τους στην εξουσία. Αυτό όμως στην πορεία αποδεικνύεται και δεν μπορεί να έχει ούτε μέλλον και από την άλλη οφείλει να μας διδάσκει και ως πολίτες για το πώς αντιμετωπίζουμε τις πολιτικές δυνάμεις και τους πολιτικούς αυτούς οι οποίοι μετέχονται αυτά τα μέσα.
Παράλληλα με όλα αυτά υπήρξε, ειδικά στην Ελλάδα, για πολλές δεκαετίες, η κρίση στην παιδεία. Η κρίση στην παιδεία, η οποία οδήγησε σε ένα εκπαιδευτικό σύστημα απαρχαιωμένο ακόμα και σήμερα, που τονίζει την παπαγαλία έναντι περισσότερη κριτική σκέψη, που αγνοεί ένα βασικό. Αγνοεί ότι σήμερα η πρόσβαση στην εκπαίδευση είναι το πιο εύκολο πράγμα. Στη γνώση. Εγώ κάθομαι εδώ και με ένα κινητό μπορώ να δω τι έγινε ανά πάσα ιστορική περίοδο. Μπορώ ανά πάσα στιγμή μέσα στον υπολογιστή μου να μάθω τι έγινε στην ιστορία της αρχαίας Ελλάδας ή οποιαδήποτε άλλη περίοδο που ενδιαφέρει. Μπορώ ανά πάσα στιγμή να δω ακόμα και πιο σύνθετα ζητήματα. Αλλά ποιος μου έχει διδάξει πώς θα φιλτράρω εγώ καλύτερα και με κριτικό τρόπο την πρόσβαση στη γνώση και ποια είναι η αντικειμενική γνώση. Το βιώσαμε στην Ελλάδα. Το βιώσαμε. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα το 2009 και μετά, ακούγαμε ότι η Ρωσία θα μας σώσει, γιατί δίνει λεφτά και κάποιοι δεν τα παίρνουν. Ότι οι Κινέζοι θα μας σώσουν, γιατί δίνουν επίσης λεφτά και κάποιοι δεν τα παίρνουν. Ότι υπάρχει πλούσιο υπέδαφος στην Ελλάδα που έχει, ξέρω εγώ, από πετρέλαια μέχρι ουράνιο και μπορούμε να κάνουμε ραδιενέργεια, άρα να βγούμε από αυτά τα προβλήματά μας. Ότι την Ελλάδα όλοι την εχθρεύονται γιατί έχει κάτι πάρα πολύ καλό κρυμμένο, για το οποίο όλοι μας ζηλεύουν. Δεδομένα, αιτιάσεις και επιχειρήματα, τα οποία δυστυχώς και κυρίως δυστυχώς για αυτούς που επικαλέστηκαν, καταδρύπτονται κάθε μέρα. Άρα λοιπόν, η κρίση στην παιδεία απαιτεί σήμερα ένα συνολικά διαφορετικό εκπαιδευτικό σύστημα με άλλες στοχεύσεις, άλλα μέσα και διαφωνώ με αυτό που υπόθηκε πριν, η τεχνολογία μας δίνει δυνατότητες. Η τεχνολογία ανοίγει την δυνατότητα για πρόσβαση στην παιδεία, για πρόσβαση στην εκπαίδευση, για πρόσβαση στις γνώσεις. Η χρήση της τεχνολογίας και η πρόσβαση στην τεχνολογία είναι σήμερα αυτό το οποίο χρειάζεται να ξαναδιαμορφώσουμε για να πετύχουμε πάλι τι, και αυτό είναι μια προοδευτική πολιτική, την αναδιανομή της γνώσης. Γιατί είναι η αναδιανομή της γνώσης σήμερα που κάνει κάποιον να μπορεί να έχει πρόσβαση σε καλύτερες συνθήκες εργασίας, σε καλύτερη εξέλιξη στη ζωή του, πιο πολύ στην επιτυχία. Για όλα αυτά, συζητάμε σήμερα για την εκπαίδευση του πολίτη στην πολιτιακή παιδεία. Ναι, θα ήμασταν πολύ διαφορετικά αν ο κάθε πολίτης ήξερε τις υποχρεώσεις του αλλά και τα δικαιώματά του απέναντι στο κράτος. Θα γνωρίζουμε πολύ καλύτερα τι ευθύνες έχουμε απέναντι στην κοινωνία, από τη μια, απέναντι στην πολιτεία από την άλλη, αλλά και μπορούμε να διεκδικήσουμε και ποια είναι τα όρια των διεκδικήσεων. Θα γνωρίζουμε πολύ καλύτερα πώς μπορούν να γίνονται σεβαστοί οι νόμοι, πώς μπορούν να αλλάζουν οι νόμοι και τι σημαίνει συμμετοχή και πολιτική διαδικασία. Και η συμμετοχή του πολίτη στην πολιτική ζωή είναι αυτό το οποίο μας οδήγησε σε πράγματα που περιέγραψα και πιο πριν. Γιατί ο κόσμος σήμερα αρνείται, οι πολίτες αρνούνται σήμερα να απαντήσουν, μάλλον αρνούνται σήμερα να μπουν σε μια διαδικασία απαντήσεων συλλογικά, μαζικά, γιατί απέχουν. Απέχουν γιατί νιώθουν, και είναι αλήθεια επίσης, το βιώνουν αυτό, ότι ό,τι γίνεται σε επίπεδο πολιτικό, όποια απόφαση λαμβάνεται σε πολιτικό επίπεδο, τους αφήνει μακριά, τους αφήνει εκτός, δεν συμμετέχουν. Και για να έρθουμε στα της Ελλάδας, ένιωσαν οι πολίτες σε μεγάλο ποσοστό και δικαίως ότι δεν συμμετείχαν σε όλες τις διαδικασίες, για παράδειγμα, αποφάσεων οι οποίες υπήρξαν για τα μνημόνια, για τις πολιτικές οι οποίες χαράζονται, για τις ευθύνες, τις απαιτήσεις και το τι υποχρεώσεις έχουμε έναντι εθνών οι οποίοι μας δανείζουν. Θα γνωρίζαμε πολύ καλύτερα την εξέλιξη των πραγμάτων και το πώς πηγαίνει τις διεθνείς ισορροπίες, αν επίσης παράδειγμα γνωρίζαμε την ηγεθέα πολιτικής παιδείας. Ποιες είναι οι σχέσεις εξάρτησης και δανειοδότησης των χωρών. Ποιες είναι οι σχέσεις οι οποίες αναπτύσσονται ανάμεσα σε χώρες οι οποίες δανείζουν, ή οι σχέσεις οι οποίες και οι απαιτήσεις που υπάρχουν από το Δήμο του το οποίο δανείζει σε άλλες χώρες. Και δεν είναι κάτι καινούργιο αυτό. Είναι μια διαδικασία και μια τακτική που γίνεται. Και να κάνει και με την οικονομία και να κάνει και με την πολιτική. Θα τα γνωρίζαμε πολύ καλύτερα. Αλλά κανείς από εμάς εδώ μέσα δεν εντάχθηκε ούτε σωστά οικονομικά, ούτε σωστή πολιτική αγωγή στην δημόσια πολιτική εκπαίδευση για να μπορεί να έχει βασικά εφόδια όχι μόνο να αντιμετωπίσει, αλλά και να κρίνει
πολλά από αυτά τα οποία πριν περιγράφησα. Ένα ακόμα σημείο το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό για την διδασκαλία της πολιτικής αγωγής σήμερα στα σχολεία, στην υποχρεωτική πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, είναι ότι διαμορφώνεται μια νέα κατάσταση στη χώρα μας, που μετατοπίζει αυτό που μέχρι σήμερα βιώσαμε, που όλοι γνωρίζαμε, δηλαδή το σκληρό, σφιχτό, αποκλειστικό, μονοπωλιακό έθνος κράτος. Υπάρχουν μετακινήσεις πληθυσμών, έχουμε υποδεχθεί πάρα πολλούς πρόσφυγες, θα υπάρξουν ή θα ενταθούν όλες αυτές οι μετακινήσεις, θα υπάρξουν και νέες, και όχι μόνο με αφορμή πολέμους, όπως τα έχουμε ζήσει μέχρι σήμερα, αλλά και με πολλούς άλλους λόγους, οι οποίοι διαμορφώνουν μια άλλη πραγματικότητα σε επίπεδο χώρας. Και ποιος είναι ο στόχος μας εκεί? Δύο επιλογές έχουμε. Είναι να πούμε ότι όλος αυτός ο κόσμος αποξενώνεται, βγαίνει σε χώρους συγκέντρωσης και τον αποκλείουμε από την οικονομική, κοινωνική, πολιτική ζωή της χώρας. Ή υπάρχει η δεύτερη επιλογή, αυτή πιστεύουμε, που λέει ότι προσπαθούμε να φτιάξουμε απελεύθερους πολίτες και έμφωτους συνειδήσεως. Μέσα σε ένα ελληνικό κράτος, μέσα σε ένα κράτος όμως με υποχρεώσεις και δικαιώματα, και μέσα σε ένα κράτος όπου υπάρχουν οι διαδικασίες του ποιος είναι νόμιμος, ποιος νομιμοποιείται να παραμείνει και ποιος όχι. Αυτόν τον κόσμο δεν θέλουμε να τον βγάλουμε εκτός, δεν θέλουμε να τον βγάλουμε στο περιθώριο, αλλά θέλουμε μέσα από τις κατάλληλες διαδικασίες εκπαίδευσης να μπορέσουμε να τον εκπαιδεύσουμε έτσι ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις που έχει η χώρα μας, που έχει η κοινωνία μας, που έχουμε συνολικά σαν κοινωνία, για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε και να πετύχουμε την πρόοδο. Και εκεί η πολιτιακή αγωγή επίσης, η αγωγή του πολίτη, έτσι όπως λίγο μπορεί να το έχουμε ενταχθεί κάποιοι στο Λύκειο, έχει εξαιρετική σημασία να παίξει και όχι μόνο ένα περιορισμένο ρόλο όπως μέχρι σήμερα ήταν στο σχολείο. Ανέφερε πριν ο κ. Καρκατσούλης και θέλω να σταθώ σε αυτά, για τα ανοιχτά δεδομένα για τη δημόσια διοίκηση. Ήταν κάτι, εγώ έχω τη χαρά να λέω ότι στη θητεία του 2010 το είχα προτείνει στην Επιτροπή Τεχνολογίας, κ. Καρκατσούλη, για να είναι ανοιχτά δεδομένα όλα αυτά τα οποία αφορούσαν την Επιτροπή Δημόσιας Διοίκησης. Την ίδια περίοδο, για να μην λέμε ότι μόνο κακά ήταν θεσπίστηκε η διάρκεια, η οποία όμως στην πορεία καταλήφθηκε, και υπάρχουν ευθύνες και για το ποιος κάνει κάτι και ποιος καταλήγει κάτι. Και ήταν και η διαδικασία της δημόσιας διαβούλευσης που τότε είχε ξεκινήσει με δηλαδή βήματα να γίνεται στην Ελλάδα, βήματα να γίνεται στην Ελλάδα, που είχε ξεκινήσει τότε, αν θυμάστε, να βγαίνουν οι νόμοι αρκετό καιρό πριν σε δημόσια διαβούλευση και να συγκεντρώνονται οι θέσεις των πολιτών μέσω διαδικτύου. Πρώτα βήματα τα οποία είχαν γίνει, μπορεί να μην είχαν ολοκληρωθεί, να μην ήταν στην ένταση που θέλαμε, αλλά ήταν μια αρχή η οποία όμως σταμάτησε και πάλι από επιλογή. Και τέλος, αυτό το οποίο θέλω να πω και να ολοκληρώσω τη σημερινή μου παρουσία, είναι ότι στο δικό μας πρόγραμμα, στο πρόγραμμα του ΤΑΣΟ, σε συνεργασία και με την Ένωση για μεγάλο διάστημα, έχουμε εντάξει και διοικούμε ως υποχρεωτικό μάθημα αυτό της πολιτιακής αγωγής στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, κυρίως γιατί ανοίγεται και δημιουργείται ένας κόσμος όπου πρέπει να υπάρχουν αυτές οι απαραίτητες γνώσεις. Τονίζουμε ότι είναι απαραίτητη η ονομαστικοποίηση των δαπανών και των εσόδων, ειδικά για την παιδεία, γι' αυτό μπορώ να μιλήσω σήμερα εδώ. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση η χρήση της τεχνολογίας για όλα αυτά τα οποία περιγράψαμε και για την ευκολότερη πρόσβαση στις γνώσεις. Και βασικό ζήτημα είναι αυτό το οποίο διαγώνια έχουμε επίσης και αφορά και το συγκεκριμένο μας θέμα που σήμερα συζητάμε, είναι να σταματήσει, να πάψει πλέον αυτός ο ιστορικός διχασμός μεταξύ κρατικού και ιδιωτικού τομέα. Και αυτό περνάει και από την παιδεία, περνάει και από τις επιλογές οι οποίες γίνονται στο εκπαιδευτικό σύστημα, περνάει και από το πώς ενσωματώνεις τις ανάγκες που έχεις σήμερα σαν χώρα για την οικονομική και αναπτυξιακή σου πολιτική, μέσα κυρίαρχα από την τεχνική τεχνολογική εκπαίδευση που πρέπει να δώσει τις λύσεις και τις προοπτικές για το πού μπορεί να απασχοληθούν σήμερα οι
οι Έλληνες πολίτες οι οποίοι τελειώνουν την υποχρεωτική δημόσια εκπαίδευση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία και συγχαρητήρια για όλες τις προσπάθειες που κάνετε, κυρία Κεραμάρη και η Ένωση, για να μπορέσετε να λύσετε αυτό το σπουδαίο θέμα και εμείς το έχουμε αγκαλιάσει την πρώτη στιγμή. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Πολύ για τα καλά σας λόγια και για τις ουσιαστικές παρατηρήσεις για την πολιτική παιδεία. Θα καλέσω στο βήμα το καθηγητή, τον Δημήτρη τον Χρυσοχώου. Είναι καθηγητής στο Πάτιο, στο τμήμα Διεθνών Ευρωπαϊκών Σπουδών, Πολιτικό Πανεπιστήμιο Αναστασία Μπελάλα. Αγαπητός φίλος, από παλιά όσοι είστε σταθεροί στις περίοδες δημοσίας εκδηλώσεις μας, η παιδεία για τη δημοκρατία. Έχει ασχοληθεί και συνεργαστεί με το Υπουργείο Παιδείας, ιδιαίτερα στα θέματα του Συμβουλίου της Ευρώπης. Το τονίζω εδώ και για τους βουλευτές μας, που είναι στην Ορθωτικών Υποθέσεων. Το Συμβούλιο της Ευρώπης είναι ένας από τους διεθνείς οργανισμούς που δίνουν πολύ μεγάλη έμφαση και έχουν βγάλει ψηφίσματα και αποφάσεις διακρατικές σχετικά με την εκπαίδευση για το δημοκρατικό πολίτη, Education for Democratic Citizenship. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λόγω κεκτημένης ταχύτητας από το Πανεπιστήμιο, νομίζω, αν δεν έχετε αντίρρηση, να μην βρίσκομαι έτσι με την τυπική μορφή επάνω για αυτή την πολύ σύντομη παρέμβαση, αλλά για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε πιο άμεσα. Ωραία. Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Αρετή Κεραμάρη, η οποία έχει αναγάγει έτσι το όλο ζήτημα της πολιτιακής παιδείας, της παιδείας της δημοκρατίας, σε μια αξίωση η οποία και εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική για μια σειρά από λόγους. Πολλό δε μάλλον που σήμερα ζητήματα τα οποία συναντώνται προς τις βασικές θεμελιώδεις καταστατικές αξίες του ευρωπαϊκού δημόσιου πολιτισμού δυστυχώς τίθενται εν αμφιβόλο. Άρα, μια πρώτη και ουσιώδης ίσως αφετηρία σε αυτή την πολύ σύντομη παρέμβαση είναι να συνδέσουμε αυτό το πρόταγμα για την παιδεία της δημοκρατίας, και δανείζομαι τον όρο από το Συμβούλιο της Ευρώπης, το οποίο έχει το ομότιτλο πρόγραμμα εδώ και 20 και κάτι χρόνια, από το 1996, και το οποίο ξεκίνησε με μια προοπτική, εν πάση περιπτώσει, αν δεν κάνω λάθος, τριετίας ή κάτι τέτοιο, αλλά διαρκώς ανανεώνεται και μάλιστα το 2010 συνέβη κάτι εξαιρετικά σημαντικό κατά τη γνώμη μου. Είχαμε την υιοθέτηση μιας χάρτας για τα δικαιώματα ουσιαστικά του δημοκρατικού πολίτη, μια χάρτα για την παιδεία της δημοκρατίας και την εκπαίδευση για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτή λοιπόν είναι μια, αν θέλετε, έτσι, σύντομη προεισαγωγή στο τι θα ακολουθήσει. Τώρα, το διατάφτα είναι το εξής. Έχουμε μια Ευρώπη, την Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου, δηλαδή την θεσμική συγκρότηση της Ευρώπης σε μια συγκεκριμένη πολιτική και οικονομική οντότητα, η οποία θα μπορούσε και πιστεύω ότι θα έπρεπε να αναπτύξει έτσι περαιτέρω και να καλλιεργήσει όχι μόνο ο Συμβούλιο της Ευρώπης, που είναι μια ευρύτερη πολιτική ομπρέλα που ασχολείται με ζητήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων πρωτίστως και ζητήματα δημοκρατίας, πολυφωνίας, πλουραλισμού, ανεκτικότητας κτλ. Αλλά και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορούσε και έχουν ξεκινήσει ορισμένες τέτοιες διεργασίες μέσα από το πρόγραμμα Ευρώπη για τους πολίτες να αναπτύξει, να αναδείξει, να προβάλλει αυτές ακριβώς τις βασικές και θεμελιώδεις αξίες του ευρωπαϊκού νομικού και πολιτικού πολιτισμού. Γιατί τις έχουμε ανάγκη, νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο δυστυχώς το διαπιστώνουμε καθημερινά. Η διαπιστούμενη αυτή πορεία της Ευρώπης, η οποία προσπαθεί, εν πάση περιπτώσει, να διαμορφώσει κατάλληλες συνθήκες για να προχωρήσει ή να εμβαθύνει σε ορισμένους τομείς πολιτικής, φαίνεται ότι δυστυχώς σήμερα βρίσκεται σε μια καμπή. Υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και για το μέλλον της Ευρώπης με αφορμή τα 60 χρόνια από την υπογραφή της Συνθήκης της Ρώμης. Αυτό θα είναι λοιπόν στις 25 Μαρτίου του 2017 και νομίζω ότι ως προς το χρονισμό είναι μια εξαιρετικά καλή ευκαιρία να τεθούν εκ νέου ζητήματα τα οποία έρχονται να συναρμόσουν
την παιδεία και τον πολιτισμό και νομίζω ότι ακριβώς αυτό το οποίο συζητάμε σήμερα, δηλαδή για την πολιτιακή παιδεία, είναι ακριβώς ένα τέτοιο ζήτημα. Το τρίτο κατά σειρά σημείο είναι βεβαίως να δούμε γιατί είναι σημαντικό αυτό και πώς θα μπορούσε να υλοποιηθεί. Καταρχάς, να σας πω ότι είχα μία εμπλοκή στον εθνικό συντονισμό για την Ελλάδα του συγκεκριμένου προγράμματος μεταξύ 2004 και 2007 στο Υπουργείο Παιδείας. Ήταν μια εξαιρετική εμπειρία, καταρχάς διότι διαπιστώσαμε ότι πάρα πολλά από αυτά τα ζητήματα τα οποία απασχολούν και άλλους. Άρα το πρώτο βασικό είναι να δημιουργηθεί αυτός ο χώρος συνδιαλλαγής, ένας χώρος στον οποίο μπορούμε να ανταλλάσσουμε καταρχάς απόψεις για το πώς θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε και να ενισχύσουμε το συγκεκριμένο πεδίο. Σε αυτή τη συζήτηση νομίζω ότι κυρία χρόνο έχουν οι θεμελιώδεις αξίες της Ένωσης και αυτές είναι τρεις. Αλλά δεν είναι βεβαίως μόνο της Ένωσης. Είναι, θα έλεγα, εν γέννη των σύγχρονων δημοκρατικών πολιτευμάτων. Είναι πρωτίστως η ελευθερία, και εδώ είναι ένας συνδυασμός αρνητικής και θετικής ελευθερίας, δηλαδή της ελευθερίας η οποία αποτελεί, αν θέλετε, το βασικό αντικείμενο για τις τερματικές εγγύησεις και από την άλλη πλευρά της θετικής ελευθερίας, δηλαδή αυτής της μέθεξης στα κοινά, της δυνατότητας που έχουμε να δούμε την πολιτική πια ελευθερία ως μια διαδικασία αυτοπραγμάτωσης. Μετά έχουμε τη δημοκρατία. Ο αείληπτος Δημήτρης Τσάτσος, και θυμάμαι αυτόν τον ορισμό, γιατί είναι ένας από τους πιο εύληπτους ορισμούς που έχω συναντήσει, όριζε τη δημοκρατία ως την αναγωγή της δημόσιας εξουσίας στο Δήμο. Εξουσία, και εδώ έχει λιγάκι παρερμηνευθεί με το πέρασμα του χρόνου ο όρος, σημαίνει, όπως έχει ήδη υποθεί από πολλούς, η επιτρεπτή άσκηση της πολιτικής. Η εξουσία είναι αυτό το οποίο έχει ήδη νομιμοποιηθεί. Έχει παραχθεί δηλαδή από συντελεστές οι οποίοι αποτελούν τη βασική νομιμοποιητική, αν θέλετε, την νομιμοποιητική βάση της πολιτικής κοινωνίας. Και είναι σημαντική η αναφορά του στην έννοια του Δήμου, γιατί νομίζω ότι λίγο πολύ αυτό προσπαθούμε, γι' αυτό επιδιώκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η άποψή μου είναι ότι δεν μπορεί να μιλήσει κανείς για την έννοια του ευρωπαϊκού λαού, γιατί όλοι μας έχουμε τις δικές μας ιδιαίτερες ξεχωριστές ταυτότητες. Όμως μπορούμε να κάνουμε μία επίκληση στην ακρεφνώς πολιτική σημασία του όρου, η οποία μας παραπέμπει στην αρχαία ελληνική λέξη του Δήμου, για να μπορέσουμε ακριβώς να διαμορφώσουμε μία πολιτική κοινότητα, μία κοινότητα πολιτών καλύτερα, τα μέλη της οποίας έχουν πια την ικανότητα να μεταβιβάζουν τα δημοκρατικά τους αιτήματα και τις δημοκρατικές τους ανησυχίες προς τους κοινούς θεσμούς και από τους κοινούς θεσμούς. Άρα λοιπόν η όλη σύλληψη της ιδέας ενός Ευρωπαϊκού Δήμου δεν προϋποθέτει σε καμία περίπτωση την ακύρωση της εθνικής ταυτότητας, αλλά μάλλον οδηγεί προς μια συμβιωτική σχέση. Και αυτό με φέρνει στο τελευταίο κομμάτι, και θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Νομίζω ότι ίσως ένα απόσταγμα σοφίας, όχι δικό μου, αλλά όλων αυτών οι οποίοι έχουν ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτά τα ζητήματα, δηλαδή τα ζητήματα της πολιτικής παιδείας, το πώς θα μπορέσει μέσα από την εγκύκλιο εκπαίδευση να εξακτηνωθεί όλη αυτή η βασική δέσμη αξιών κλπ. Συντείνουν στο να καταδείξουν ότι το σημαντικότερο ίσως στοιχείο και το σημαντικότερο επίτευγμα είναι αυτή η έννοια και η λογική μιας έλογης συμβίωσης ανάμεσα στους ανθρώπους. Και η συμβίωση, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, είναι κάτι πολύ περισσότερο και πολύ βαθύτερο από ό,τι είναι η απλή λειτουργική συνύπαρξη. Γιατί συμβίωση σημαίνει, και αυτό το ξέρουμε και από τη βιολογία και την εξελικτική βιολογία, ότι ο ένας ουσιαστικά χρειάζεται τον άλλον. Παραπέμπει σε μια διαδικασία και σε μια λογική συνεξέλιξη. Και γι' αυτό νομίζω ότι όταν μιλάμε για τους όρους πια της δημοκρατικής συμβίωσης ενός Δήμου των Ευρωπαίων, ο οποίος σε καμία περίπτωση δεν θα καταργεί την εθνική ταυτότητα, αλλά θα τη γονιμοποιεί σε ένα άλλο επίπεδο ή σε πολλαπλά πεδία δημόσιας δράσης και πολιτικής, είναι αυτό το οποίο χρειάζεται. Τώρα βεβαίως υπάρχει και η τεχνική συζήτηση
η οποία αφορά το πώς θα μπορούσε να ενταχθεί με πιο αποτελεσματικούς όρους μια τέτοια συζήτηση σε τυπικά προγράμματα εκπαίδευσης. Αυτό νομίζω ότι μάλλον θα το έχετε ήδη συζητήσει. Εγώ θα ήθελα να μείνω σε πρώτο χρόνο για να μην έτσι καταχραστώ και το χρόνο σε αυτή τη γενική τοποθέτηση και βεβαίως αν υπάρχει κάποια ερώτηση ή αν υπάρχει κάτι το οποίο θα θέλατε πάνω σε αυτά να τοποθετηθείτε οτιδήποτε, με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγο κομμά. Κύριε Μηταχλίδης. Κομμά, ως... Μέσα στο που ζούμε. Ναι, αλλά θα σηκώσουμε τα χέρια ψηλά. Είναι ένα... Δεν είμαστε από το σηκώνουμε τα χέρια ψηλά, τα σηκώσαμε. Δεν, λέω, είναι ένα αντίδοτο. Είναι ένα αντίδοτο ακριβώς σε πάρα πολλά φαινόμενα τα οποία μας ανησυχούν και μας στεναχωρούν. Θα γιορτάσουμε τα 60 χρόνια. Ξέρετε, υπάρχουν τα ψηφιακά ερωτήματα. Βέβαια, έχετε δίκιο, υπάρχουν. Αλλά υπάρχουν και πολλά και σημαντικά επιτεύγματα, τα οποία επίσης πιστεύω ότι δεν θα έπρεπε κανείς να παραβλέψει. Και είναι ακριβώς αυτή η διαρκής ανάγκη να εντοπίσουμε αυτό το σημείο ισορροπίας. Και αυτό το σημείο ισορροπίας νομίζω ότι χρειάζεται και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, κανένας δεν έχει αντίρρηση, πολύ περισσότερο όσοι ασχολούνται με τα ευρωπαϊκά ζητήματα, σε έναν κριτικό λόγο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει, γιατί αν δεν υπάρχει κριτικός λόγος, δεν υπάρχει ελεύθερη σκέψη, άρα δεν υπάρχει και νόημα να συζητάμε. Απ' την άλλη, υπάρχει και το ζήτημα των επιτευγμάτων, το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Και νομίζω ότι το μείζον είναι ακριβώς να μπορέσουμε να το διασφαλίσουμε, έτσι ώστε οποιαδήποτε μελλοντική κίνηση προς τα εμπρός, αν και μια φυγή προς τα εμπρός μάλλον δύσκολη φαίνεται αυτή τη στιγμή, να έχει αυτό το χαρακτήρα. Όλα θέματα χάρη και καλούμαστε το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Στο θέμα των εργασιακών σχέσεων δεν απαγορεύουμε. Έτσι δεν είναι. Εσείς, οπωσδήποτε αυτό δημιουργεί μια σειρά από προβλήματα και προέκυψε μέσα από την κρίση αυτή ακριβώς η αντινομία. Ναι, αλλά το ευρωπαϊκό κεκτημένο δεν μπορεί να είναι κάτι. Αυτό θέλω να πω. Ναι, προφανώς. Εσείς θεωρείτε ότι υπάρχει δημοκρατικό έλλειμμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή η αρχιτεκτονική της δομή έχει κάποια προβλήματα. Κοιτάξτε, αυτή η συζήτηση για το δημοκρατικό έλλειμμα είναι μια συζήτηση η οποία διαρκεί για περισσότερα από 30 χρόνια. Αν δεν κάνω λάθος, κάπου στις αρχές της δεκαετίας του 80 πρωτοαναφέρθηκε ο όρος και πήρε όμως σύντο χρόνο διαφορετικές εκφάνσεις. Αρχικά λέγαμε ότι υπάρχει ένα δημοκρατικό έλλειμμα, διότι μεταβιβάζονται νομοθετικές κυρίως εξουσίες από τα εθνικά κοινοβούλια σε ένα νέο πολιτικό κέντρο, το οποίο δεν αντισταθμίζεται αυτή η διαδικασία από δημοκρατικούς ελέγχους. Αυτή ήταν η βασική εικόνα και η ορθόδοξη αντίληψη για το δημοκρατικό έλλειμμα. Αργότερα περάσαμε σε μια άλλη συζήτηση που έχει πολύ ενδιαφέρον επίσης, ότι η δημοκρατία είναι μια σύνθετη έννοια. Έχεις την έννοια του Δήμου και την έννοια του πώς ο Δήμος εν τέλει κυβερνά. Άρα τέθηκε το ερώτημα, υπάρχει ένας Ευρωπαϊκός Δήμος? Και αν δεν υπάρχει ένας Ευρωπαϊκός Δήμος ή δεν μπορεί να υπάρξει δημοκρατία χωρίς Δήμο. Και εδώ μας φέρνει νομίζω και στο βασικό ερώτημα όπως έχει τεθεί για τη σημερινή ημερίδα. Εκεί μπαίνει το κοινωνικοψυχολογικό στοιχείο, δηλαδή το ζήτημα της ευρωπαϊκής πολιτικής συνείδησης, ταυτότητας, πώς υποδομείται, πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας ως πολίτες της Ευρώπης κλπ. Άρα, σε πρώτο χρόνο και η πρώτη σύντομη απάντηση είναι ότι αφορά και το θεσμικό, αφορά και το ζήτημα της ευρωπαϊκής ταυτότητας και συνείδησης. Εδώ είμαστε αυτή τη στιγμή, ότι έχουμε αυτές τις δύο παραμέτρους και υπάρχουν πολλές και διαφορετικές προτάσεις για το πώς θα μπορούσε το πολιτικό σύστημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναδιαταχθεί ώστε να θεραπεύσει κάποια από αυτά τα προβλήματα. Προφανέστατα, το γεγονός ότι είναι μια ετερογενής και ετερόκλητη πια ένωση με 28 ή και 27 λόγω Brexit κράτη-μέλη, δυσχεραίνει τα πράγματα.
Ήταν πιο εύκολο να μιλήσεις για αυτά τα ζητήματα σε μια Ευρώπη των 15 με μεγαλύτερη εσωτερική συνοχή από ότι σε μια Ευρώπη των 28. Αλλά παραμένει το κυρίαρχο ζήτημα και επίσης ένα φλέγον θέμα που είναι βεβαίως ο εκδημοκρατισμός της περίφημης Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης. Αυτό μάλιστα αποτελεί και την αιχμή της συζήτησης σήμερα. Πώς θα μπορέσει να τεθεί όλο αυτό το πλαίσιο της οικονομικής διακυβέρνησης μέσα σε ένα, ας το πούμε, σύστημα ελέγχων και εξορροπήσεων που θα το φέρει πιο κοντά στις βασικές δημοκρατικές νόρμες της Ευρώπης. Πάντως είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιβληθεί και να κυριαρχήσει ένα ευρωπαϊκό θεσμικό μοντέλο μέσα και να ζήσει, να το πω έτσι, να συντηρηθεί, μέσα σε ένα σύστημα εγχώριο, στη χώρα μας δηλαδή, όπου επικρατεί ένα, να το πω, νοσηρό δικαιοκρατικό σύστημα και ανελιπές δικαιοκρατικό σύστημα, έτσι εγώ το αντιλαμβάνω. Πώς μπορεί να εφαρμοστεί ένα ευρωπαϊκό θεσμικό μοντέλο κάποιων άλλων χωρών? Δηλαδή δεν μπορώ να το αντιληφθώ με το ταπεινό μου μυαλό ότι μπορεί να κυριαρχήσει. Εγώ νομίζω ότι... Δηλαδή απέχει θεωρία με την πράξη, σεβαστά αυτά που είπατε. Βεβαίως, εντάξει, αυτό είναι μια διαπίστωση την οποία θα την αποδέχονταν πολύ. Από την άλλη, το κράτος δικαίου δεν είναι πολλά. Το κράτος δικαίου είναι ένα συγκεκριμένο, αφορά τις συνταγματικές ελευθερίες, τις συνταγματικές εγγυήσεις και μια πολιτεία δικαίου. Μια πολιτεία ελεύθερων και ίσων. Αυτό είναι το κράτος δικαίου. Και αυτό είναι και το μεγάλο κοινό αγαθό, το οποίο πρέπει να υπερασπιστούμε και να υπηρετήσουμε. Άρα δεν θεωρώ ότι ξεκινάμε από μια αφετηρία όπου αυτή η κομβική ουσιώδης έννοια του κράτους δικαίου διαφοροποιείται από κράτος σε κράτος. Υπάρχει ενδεχομένως διαφορετική πρόσληψη, υπάρχει ενδεχομένως διαφορετική εφαρμογή και διαφορετικοί δημόσιοι θεσμοί που το εφαρμόζουν. Αλλά το ευρωπαϊκό κράτος δικαίου, όπως μας έρχεται από τη δική μας ευρωπαϊκή μεγάλη παράδοση, είναι αυτό. Είναι αυτό και νομίζω ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια να κάνουμε καμία απολύτως έκπτωση. Δεν λέω ότι προς Θεού ότι εσείς αυτό υπονοείτε, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην παραχωρήσουμε καθόλου έδαφος σε μία αλλίωση του πραγματικού νοήματος του κράτους δικαίου, που είναι και η τρίτη, γιατί το ξέχασα πριν, διάσταση των θεμελιωδών ευρωπαϊκών αξιών. Γιατί το εγχώριο δικαιικό σύστημα διαφέρει κατά πολύ από το δικαιικό σύστημα άλλων χωρών. Αυτό από είναι εκεί αλήθεια. πρέπει να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι αλήθεια. Η αρχή. Και άλλες θεσμικές αξίες επιτρέπουν στη δική μας χώρα και άλλες θεσμικές αξίες επιτρέπουν σε πολλές Εγώ άλλες. δεν θέλω να πιστεύω ότι Υπάρχει επικρατούν. κάποια... Ναι. Εγώ και σας το λέω με όλη την ειλικρίνεια και δεν έχω λόγο να πω κάτι σύγχυση, άλλο. να Έχουμε το πω χαλάσει το έτσι. πρόγραμμα. Είναι απολύτως προσωπική άποψη. Δεν πιστεύω και δεν θέλω να πιστέψω ότι ως θεσμική αξία στην Ελλάδα το κράτος δικαίου είναι κάτι το οποίο έχει διαφοροποιηθεί από αυτό που ονομάζουμε το ευρωπαϊκό κράτος δικαίου, όπως το έχουμε κληρονομήσει και σε κάθε περίπτωση δεν θα πρέπει να είναι. Αυτό που είπα πριν, και ήμουν αρκετά προσεκτικός στη διατύπωση, είναι ότι η αρχή του κράτους δικαίου, αυτή η θεμελιώδης αρχή, αναφέρεται ακριβώς στη δυνατότητα να θεραπεύει, να αντιμετωπίζει και να προλαμβάνει οποιαδήποτε μορφή αυθαιρεσίας. Είτε προέρχεται από το κράτος, είτε όχι. Αυτή είναι η βασική θεμελιώδης έννοια. Και νομίζω ότι αυτή είναι αναλύωτη. Διότι αν κάνουμε παραχωρήσεις και εκπτώσεις εκεί, τότε δεν μιλάμε για κράτος δικαίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγγνώμη για την παρατήρηση.